Να καλωσορίσω τους φοιτητές μας. Μικροφωνίζει για κάποιο λόγο. Μήπως πρέπει να κλείσουν όλα τα μικρόφωνα, γιατί κάποιος... Ακούω τον εαυτό μου. Δεν ξέρω τώρα αν καίει. Βανέσα, εμείς ακούμε μια χαρά πάντως. Δεν ακούμε μικροφωνισμό. Οπότε, αν θέλεις, συνεχίζεις. Συνεχίζω. Τώρα σταμάτησε. Κάτι πρόβλημα θα υπήρχε. Εντάξει. Έτσι συμβαίνει λοιπόν στις ζωντανές εκπομπές. Λοιπόν, να σας καλωσορίσω λοιπόν στις επιστημονικές διαλέξεις του Τμήματος Πολιτικών Μηχανικών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας του Εαρινού Εξαμήνου 2020-2021. Είναι η πρώτη διάλεξη για το νέο έτος και η πρώτη διάλεξη του Εαρινού Εξαμήνου. Έχουμε τη χαρά να έχουμε κάποιον εξωτερικό μιλητή, καλεσμένο της συναδέλφου της κυρίας Ναθαναή. Ο μιλητής μας είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Κοπιτσής, ο οποίος είναι Logistics Manager Sustainability της Nike EMEA Operations. Θα σας τον παρουσιάσει η κυρία Ναθαναή σε λίγο. Εγώ να σας πω ότι είναι πάρα πολύ πλούσιο το πρόγραμμα των διαλέξεων και του Εαρινού Εξαμήνου. Έχουν μεταφερθεί κατά μία ώρα νωρίτερα. Ίσως και γι' αυτό οι φοιτητές μας έχουν σήμερα μπερδευτεί και δεν έχουν ακόμα μπει όλοι. Έχουμε στείλει όμως και τις ειδοποιήσεις και θα μπουν. Επομένως, να έχετε υπόψη σας, θα βγει και όλο το πρόγραμμα πολύ σύντομα στην σελίδα μας. Σχεδόν κάθε Τετάρτη έχουμε μία ομιλία, είτε καλεσμένου είτε από το τμήμα. Κυρίως, και έχουμε και αρκετούς καλεσμένους, μέχρι και τον Ιούνιο που τελειώνει το ακαδημαϊκό τμήμα. Το ακαδημαϊκό εξάμεινο σας έχουμε ετοιμάσει πολύ ωραία πράγματα. Και χαιρόμαστε για την πάντα πολύ έτσι ζωηρή συμμετοχή σας. Θα παρουσιάσει την ομιλία και τον καλεσμένο κύριο Ναθαναήλ, όπως είπα, και στο τέλος θα υπάρξει χρόνος για ερωτήσεις και συζήτηση πάνω στο θέμα. Ο λόγος σε εσάς, κυρία Ναθαναήλ. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Κατσαρδί, Βανέσα. Αγαπητή μου Βανέσα. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στην έναρξη των διαλέξεων του Εαρινού Εξαμήνου. Στενά τα τελευταία χρόνια. Ο λόγος είναι βέβαια για τον κύριο Παπουτσή, με τον οποίο συνεργαστήκαμε και σε επίπεδο ερευνητικό και σε επίπεδο του διδακτορικού του. Ήμουνα επιβλέπουσα του διδακτορικού του και μάλιστα είναι ιδιαίτερη χαρά γιατί το διδακτορικό του ήταν το πρώτο διδακτορικό που πραγματοποιήθηκε σαν κοινό διδακτορικό μεταξύ του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και του Πανεπιστημίου Ανβέρσας. Και είναι το πρώτο κοινό διδακτορικό για το τμήμα μας, το Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών. Το θέμα της ομιλίας του αφορά ένα τομέα που είναι πολύ σημαντικός στον τομέα των μεταφορών, αφορά την εφοδιαστική αλυσίδα και ειδικά τις επιπτώσεις της εφοδιαστικής αλυσίδας κατά τη διανομή σε αστικές περιοχές. Όσοι είστε στο συγκοινωνιακό τομέα, γνωρίζετε πολύ καλά, τα έχουμε συζητήσει αυτά τα θέματα, ότι ένα από τα βασικά προβλήματα στην σημερινή εποχή είναι η αυξημένη ανάγκη για διαδικασίες logistics, δηλαδή για διανομές μέσα σε αστική περιοχή, το οποίο προκύπτει βέβαια από την συνεχή ανάγκη για προμήθεια αγαθών, αλλά δημιουργεί και αρκετές επιπτώσεις στην κοινωνία, στον χώρο στον οποίο πραγματοποιούνται αυτές οι δραστηριότητες, στο περιβάλλον, στην ενέργεια, στην ασφάλεια, έτσι, και γενικά στην ποιότητα ζωής. Το θέμα το οποίο θα παρουσιάσει ο κύριος Παπουτσής πατά ακριβώς στην καρδιά αυτού του προβλήματος και μάλιστα προτείνει, διαμορφώνει μία οπτική να συνυπολογίζονται όλες αυτές οι εξωτερικές επιπτώσεις που δημιουργεί η εφοδιαστική αλυσίδα σε αυτό το επίπεδο, να συνυπολογίζονται στο κόστος και επίσης προτείνει και κάποιες καινοτόμες
λύσεις οι οποίες θα μπορούσαν αυτό το συνολικό κόστος, δηλαδή και το εσωτερικό και το εξωτερικό κόστος που εσωτερικοποιείται σύμφωνα με αυτή τη μεθοδολογία, να μειωθεί. Το λόγο τον δίνω στον κύριο Παπουτσί. Τον ευχαριστούμε καταρχήν που διέθεσε και το χρόνο να κάνει αυτή την παρουσίαση. Αυτή τη στιγμή ο κύριος Παπουτσής θα παρουσιάσει και τον εαυτό του, γι' αυτό δεν μπαίνω έτσι πιο πολλές λεπτομέρειες. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στις Βρυξέλλες. Οπότε, βέβαια, αυτό, η διαδικτυακή παρουσίαση το κάνει όλο το θέμα πιο εύκολο και προσβάσιμο και σε εκείνον, αν και είναι μακριά, να μπορεί να συνδεθεί και να είναι μαζί μας. Κώστα, ο λόγος εσένα, ανυπομονούμε να ακούσουμε την παρουσίασή σου. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχάς, ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δίνεται και το τμήμα και την κυρία Ναθαναήλ για αυτή την ευκαιρία τη διάχυση γνώσης. Θα πω κατευθείαν στο θέμα. Θα μοιραστώ την οθόνη με την παρουσίαση, η οποία παράλληλα θα ξεκινήσει με μια παρουσίασή μου έτσι πιο οπτικοποιημένη κατά κάποιον τρόπο. Λοιπόν, εγώ είμαι απόφοιτος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Αποφύτησα το 2008, ακολούθησα το 2010 στην Πολυτεχνική Σχολή. Το 2010 ολοκλήρωσα το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Σχεδιασμός, Οργάνωση και Διαχείριση Συστημάτων Μεταφορών διατμηματικό του Αριστοτελείου μεταξύ πολιτικών και τοπογράφων μηχανικών. Έπειτα ξεκίνησα την συνεργασία μου με το Ινστιτούτο Βιώσιμης Κινητικότητας και Δικτύων Μεταφορών του Εθνικού Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, ή του ΕΚΕΤΑ. Και το 2012 στα μέσα, έχοντας ήδη ξεκινήσει την συνεργασία μου με την κυρία Ναθαναήλ, ξεκίνησα και την εγγραφή μου στο Πανεπιστήμιο ως διδακτορικός φοιτητής πάνω στο θέμα αυτό, στα logistics και πώς οι διαδικασίες και οι δραστηριότητες logistics επηρεάζουν την αστική διανομή, κυρίως όσον αφορά τη βιωσιμότητα και τη βιώσιμη κινητικότητα. Από τότε, λοιπόν, ξεκίνησα και η συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Το 2015 δέχτηκα μια πρόταση από το Πανεπιστήμιο Αμβέρσας να δουλέψω σε ένα παρεμφερές πρόγραμμα, ερευνητικό πρόγραμμα της περιφέρειας Φλάνδρας. Και έτσι, λοιπόν, το Πανεπιστήμιο Αμβέρσας ένωσε τις δυνάμεις του με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και είχαμε το πρώτο από κοινού επιβλεπόμενο διδακτορικό με το θέμα το οποίο του προανέφερα όσον αφορά το λεγόμενο στα αγγλικά sustainability in logistics και όσον αφορά δηλαδή τη βιωσιμότητα στις αστικές, κυρίως εμπορευματικές μεταφορές. Τέλη του 2016, αρχές του 2017, μεταπήδησα από την έρευνα και την ακαδημία στη βιομηχανία τη λεγόμενη, λαμβάνοντας τη θέση του υπεύθυνου logistics για την Ευρώπη και τη Μέση Ανατολή, με εστίαση στη βιωσιμότητα. Δηλαδή, ό,τι ακριβώς έκανα στο διδακτορικό μου πλέον ήταν σε πιο έτσι, πρακτικό επίπεδο, κατά κάποιον τρόπο. Και έκτοτε έχω αυτή τη θέση μέχρι και τώρα. Οπότε αυτό είναι το οπτικοποιημένο βιογραφικό μου. Και ξανά ευχαριστώ για την ευκαιρία αυτή που δίνεται και κατευθείαν μπαίνουμε στην παρουσίασή μας. Δεν μπορώ να τα πω καλύτερα από ό,τι είπε η κυρία Ναθαναήλ όσον αφορά τη γενικότερη πληροφορία και το πλαίσιο γύρω από το οποίο είναι. Συγγνώμη, βιώνουμε έναν τρομερό σεισμό τώρα αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη. Συνεχίστε εσείς. Μεγάλο σεισμό και στο Βόλο. Μεγάλο σεισμό. Αυτή τη στιγμή κουνιόμαστε επί πόση ώρα. Πολύ μεγάλο σεισμό, ναι. Κύριε Παπουτσί, φαίνεται δημιουργείται τεκτονικές... Δεν ήταν, δεν το ήθελα, αλήθεια, κάτι. Πείτε μου να συνεχίσουμε, όπως θέλετε. Τα παιδιά είναι όλα καλά που μας ακούνε. Αν εξαιρέσουμε το σοκ, ναι. Α, ήταν δυνατό δηλαδή. Πολύ δυνατό και για πολλή ώρα, παιδιά. Όση ώρα μιλούσε η κυρία Ναθαναήλ, κουνούσε. Η δόνηση ήταν σε εξέλιξη. Και ίσως και ακόμα, δεν ξέρω. Μάλλον είναι πιο κοντά εδώ, γιατί εδώ ξεκίνησε πριν πάρει το λόγο, κυρία Ναθαναήλ, και το πει. Λοιπόν, δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Ναι. Καλή αρχή κάναμε, βλέπω. ταρακουνήσατε τα πάντα. Ταρακουνήσατε τα πάντα. Ελπίζω να ξαναγίνει αυτό, αλλά όχι φυσικό, πιο πολύ έτσι, επιστημονικά.
Ευχαριστώ πάντως. Συνεχίζω μέχρι νεοτέρας. Ελπίζω να μην χρειαστεί να σταματήσουμε. Δεν μπορώ να τα πω καλύτερα από ότι τα περιέγραψε η κυρία Ναθαναήλ προηγουμένως όσον αφορά το πλαίσιο της διατριβής. Ουσιαστικά για να γενικότερα πω την ιστορία και πώς δημιουργήθηκε το ερευνητικό πρόβλημα. Κάθε μεταφορέας ή έστω λιανέμπορας, ο οποίος έχει κάποιο κέντρο διανομής περιφερειακό ή και τοπικό, αστικό, αναγκάζεται λόγω της οικονομικής ζήτησης να μεταφέρει τα προϊόντα από το κέντρο μέσα στην πόλη ή μέσα στον πελάτη ή στον καταναλωτή ή γενικότερα στον τελικό αποδέκτη. Αυτό ως υπηρεσία, είναι μεταφορά, δημιουργεί πέρα από την οικονομική αξία, δημιουργεί και μια τοπική όχληση που έχει να κάνει και με περιβαλλοντικούς παράγοντες, δηλαδή για παράδειγμα περιβαλλοντική όχληση, κλιματική αλλαγή σε ένα πιο ευρύτερο φυσικά επίπεδο και άλλους πολύ πρακτικούς παράγοντες, οι οποίοι μπορεί να μην είναι άμεσα αισθητοί, όπως η συμφόρηση, η κυκλοφορική συμφόρηση, η χυτική όχληση, ο θόρυβος δηλαδή, τα έξτρα ατυχήματα που μπορούν να αποκαλούνται πάρα πολύ ωριακά από ένα έξτρα, από ένα επιπλέον φορτηγό στο δρόμο, και γενικότερα όλα αυτά αποτελούν μια όχληση στην κοινωνία. Τώρα, αυτό το πράγμα έχει ένα κόστος και για την κοινωνία και για τις αρχές, αλλά και για το κάθε άτομο, διότι για παράδειγμα κάποιοι χρειάζονται κόστη ασφάλισης επειδή πάνε στο γιατρό για αναπνευστικά προβλήματα που προκαλούνται από το περιβάλλον κτλ. Είτε τα ατυχήματα, τραυματισμοί σε νοσοκομεία κτλ. Οπότε η δραστηριότητα οικονομική προκαλεί σε τρίτους ένα έξτρα βάρος οικονομικό. Αυτή είναι ακριβώς τη διαστρέβλωση. Έρχεται και κατά κάποιον τρόπο αντιμετωπίζει η δεκτορική διατριβή. Διότι μετά οι αρχές, η κυβέρνηση, οι τοπικές κυβερνήσεις ή οι δήμοι, παίρνουν κάποια μέτρα στο γεωγραφικό πεδίο ορισμού τους, τα οποία μέτρα έρχονται ουσιαστικά να αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση, επιφέροντας περαιτέρω κόστος στους λιανέμπορους ή στον ιδιωτικό τομέα. Πώς? Υλοποιώντας πολιτικές, ιδιαίτερα σε αστικό τοπίο, οι οποίες πολιτικές έχουν να κάνουν, για παράδειγμα, με την ανανέωση του στόλου των οχημάτων, το οποίο αποτελεί μια έξτρα επένδυση, μια επιπλέον επένδυση για τον λιανέμπορα. Ή λένε στον λιανέμπορα, για παράδειγμα, κράτα εσύ το στόλο αυτόν, αλλά πρέπει να πληρώνεις ένα έξτρα πρόστιμο, ένα επιπλέον πρόστιμο, για να μπορέσεις να μπαίνεις στο κέντρο της πόλης, γιατί προκαλείς συμφόρηση κτλ. Οπότε, με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, υπάρχει ένα επιπλέον οικονομικό κόστος στην εφοδιαστική αλυσίδα του λιανέμπορα. Αυτό, από τη μεριά του λοιπόν ο ιδιωτικός τομέας και στην περίπτωση μας η λιανική, έρχεται και σκέφτεται πώς θα μπορούσα εγώ να αντιμετωπίσω αυτό το επιπλέον κόστος. Μπορώ, για παράδειγμα, να προχωρήσω κάποια βιώσιμη καινοτομία ή κάποια προσέγγιση, να έχω κάποια συνεργατικά μοντέλα διανομής προϊόντων. Όλα αυτά προϋποθέτουν μια αλφα επένδυση, αλλά προφανώς καταλήγουν σε μια αλφα καλύτερη εξοικονόμηση για τον λιανέμπορα αυτό καθ' αυτό. Οπότε, γενικότερα, η οπτική συγκεκριμένη διατριβή έχει να κάνει με τη λιανική, με τον ιδιωτικό τομέα και φυσικά διαφέρει και μπορεί να διαφέρει αν η προσέγγιση γίνει από διαφορετική οπτική, για παράδειγμα δημόσιες αρχές, για παράδειγμα τον καταναλωτή αυτό καθ' αυτόν. Οπότε, για εν κατακλείδη, ο τίτλος ουσιαστικά αποτελεί μια περίληψη αυτής της ιστορίας. Ποιο είναι το τελικό κόστος, τέλος πάντων, ώστε να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε την καινοτομία μέσα στην δομή κόστους εφοδιαστικής αλυσίδας, καθιστώντας την παράλληλα πιο βιώσιμη όσον αφορά περιβαλλοντικές και λοιπές οχλήσεις. Γιατί θα δούμε σήμερα, θα ξεκινήσουμε με μια περιγραφή του τοπίου του λιανικών εμπορευματικών μεταφορών, κυρίως σε αστικό επίπεδο, και θα ακούσουμε πολλά πράγματα τα οποία τα βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Είναι διάφορες καινοτομίες και διάφορες λύσεις που έχει ο λιανικός τομέας όσον αφορά τις τάσεις και όσον αφορά τις πολιτικές, δηλαδή πώς αντιμετωπίζει ο ίδιος αυτή την ανάγκη. Δεύτερον, θα μιλήσουμε για την βιωσιμότητα αυτή καθ' αυτήν, ή όσο ο αγγλικός όρος είναι λίγο πιο δόκιμος, sustainability. Θα ακούσουμε τι είναι τα εξωτερικά κόστη, πώς προκαλούνται στην κοινωνία και ποια είναι η απάντηση τέλος πάντων του ιδιωτικού τομέα σε αυτά. Έπειτα θα γίνει μια ανάλυση της λογικής της έρευνας που κάναμε, το μοντέλο και την ανάλυση του μοντέλου ποσοτικοποίησή του. Μια άλλη επιπλέον ανάλυση που έχει να κάνει με γενικά τη βιώσιμη οπτική των μοντέλων αυτών.
η οποία ουσιαστικά χρησιμοποιεί την, αυτό που λέμε στα αγγλικά monetized, ουσιαστικά την νομισματική μορφή, τις νομισματικές επιπτώσεις της, στο περιβάλλον, δηλαδή όχι μόνο οι αέριοι ρήποι, αλλά πώς αυτοί οι αέριοι ρήποι έρχονται και μετατρέπονται σε έξτρα κόστος για τον καταναλωτή προφανώς, ή την κοινωνία και φυσικά και για το λιανέμπορα. Αλλά εμείς θα ακολουθήσουμε και μια επιπλέον προσέγγιση όσον αφορά ένα πλαίσιο βιώσιμης αξιολόγησης. Έπειτα θα μιλήσουμε για τα αποτελέσματα προφανώς όλων αυτών των αναλύσεων, των ερευνητικών, και θα καταλήξουμε ποια είναι προστιθέμενη αξία, κάποιες πολιτικές ή κάποιες προτάσεις και για τον τομέα που λέμε το governmental, γιατί όλοι είναι στα αγγλικά η παρουσίαση, δεν το είπα, απλά θα την κάνω στα ελληνικά, δηλαδή όσον αφορά τις δημόσιες αρχές, αυτές που λαμβάνουν αποφάσεις, και φυσικά για τον ιδιωτικό τομέα κτλ. Για κάποιες κύριους εμπλεκόμενους φορείς. Και τέλος, κάποιοι θα αναφερθούμε έτσι πολύ γρήγορα σε κάποιες πιθανές ερευνητικές προτάσεις για το μέλλον. Λίγα πράγματα τώρα για το τομέα των εμπορευματικών μεταφορών, με σιγά σιγά με μεγαλύτερη εστίαση στη λιανική όψη του. Γενικότερα, τα συστήματα logistics ή εμπορευματικών μεταφορών αποτελούν μια διασύνδεση μεταξύ των οικονομικών δραστηριοτήτων και των εμπορευματικών μεταφορών. Τώρα, αυτές οι δραστηριότητες και οι εμπορευματικές μεταφορές έχουν να κάνουν πιο πολύ με το ΑΕΠ, με την δομή της οικονομίας, και ουσιαστικά αυτοί είναι οι παράγοντες που τις επηρεάζουν, με τα συστήματα logistics, την συμπεριφορά του καταναλωτή, τα μέσα μεταφοράς και άλλα. Γενικότερα υπάρχουν πολλές πολιτικές που μπορούν να προκαλέσουν επιπλέον βάρη οικονομικά, κυρίως στον οικονομικό τομέα και τις δραστηριότητες του εντός και εκτός πόλης. Για παράδειγμα είναι οι ζώνες χαμηλότερων ρήπων, χαμηλότερων εκπομπών αερίων, οι οποίες είναι καινούργια μέτρα τα οποία εφαρμόζονται στο εξωτερικό εδώ και χρόνια και ίσως ξεκινήσουν και στην Ελλάδα σε μια δεύτερη φάση. Και ένα ακόμα σημαντικό σημείο είναι να οριοθετήσουμε ποιοι είναι λοιπόν αυτοί οι εμπλεκόμενοι φορείς στον τομέα των εμπορευματικών μεταφορών. Είναι οι λεγόμενοι shippers, οι οποίοι ουσιαστικά είναι αυτοί που έχουν το φορτίο, είναι η παραγωγή ή οι κύριοι διανομής. Μετά είναι οι υπηρεσίες logistics, ουσιαστικά είναι οι μεταφορείς, αυτοί που παίρνουν το φορτίο από τον παραγωγό, από τον βιομήχανο για παράδειγμα και το μεταφέρουν στις πόλεις, είναι είτε σε μορφή φυσικών εγκαταστάσεων, δηλαδή μαγαζί, το λεγόμενο retail, μες στην πόλη, ουσιαστικά η λιανική εντός πόλεως, είτε φυσικά σε online που μπορεί να είναι καταναλωτές απευθείας, οι αρχές, οι δημόσιες αρχές που λαμβάνουν αποφάσεις και φυσικά η κοινωνία ως τρίτος, λιγότερο άμεσος, αλλά παρόλα αυτά με επιπτώσεις τομέας. Γενικότερα, η λιανική δεν είναι ο μόνος ενεργός οικονομικός τομέας της πόλης. Είναι ένας από τους τομείς τους πιο αυτούς που φέρουν μεγαλύτερη αξία και συνεισφορά μέσα στις πόλεις. Ουσιαστικά έχει να κάνει, όπως προανέφερα, και με το λεγόμενο B2B δίκτυο, δηλαδή business to business, ουσιαστικά πώς ο σκλαβενίτης από το κέντρο διανομής του θα μεταφέρει τα εμπορεύματα, τα προϊόντα, τα γάλατα στο ίδιο κατάστημα σκλαβενίτης μέσα στην πόλη, ουσιαστικά είναι το B2B, και το B2C είναι όταν παραγγέλνουμε για παράδειγμα ένα iPhone από το κατάστημα της Apple και μας έρχεται στο σπίτι κατευθείαν, δηλαδή κατευθείαν στον καταναλωτή, στο business consumer. Κάποια στατιστικά στοιχεία τώρα όσον αφορά τη λιανική, η οποία αποτελεί, ο λιανικός τομέας αποτελεί το 20% στην Ευρώπη, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Γενικότερα αφορά το 15% μέσα στη συνολική εργασία. Συνολική, για παράδειγμα, αφορά το λιανικός τομέας η εργασία, το 15% της συνολικής αγοράς, για παράδειγμα, μέσα στις πόλεις, και τελικά το 4% του ΑΕΠ στην Ευρώπη. Τώρα, λίγα λόγια για τις τάσεις του λιανικού τομέα όσον αφορά και τις επιχειρήσεις αλλά και τις πολιτικές που ασκούνται, και θα μιλήσουμε επίσης για το πώς αυτός εξελίχθηκε, ποιες ήταν οι δυναμικές του τα τελευταία 30-40 χρόνια μέχρι να πάρει τη μορφή που έχει σήμερα, η οποία έχει διαλάξει από τη στιγμή που έχει υποβληθεί αυτή η εργασία,
λόγω COVID και λόγω γενικότερα της επιταχυνόμενης τεχνολογικής εξέλιξης. Όπως έχει γίνει αισθητό σε όλους μας πάνω κάτω, υπάρχουν περισσότεροι τρόποι πληρωμής, γενικότερα που δίνονται στους καταναλωτές. Οι κινητές εφαρμογές των κινητών ουσιαστικά έχουν πλέον τη μερίδα του λέοντος όσον αφορά τη διάδραση στη λιανική και το πώς κάνουμε αγορές. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η αποσυμφόρηση γενικότερα μεταξύ του καταναλωτή και του προϊόντος. Ουσιαστικά όλο λιγότερες εσωτερικές τριβές και εσωτερικοί περιορισμοί έρχονται μεταξύ του καταναλωτή και του προϊόντος. Για παράδειγμα, κάποιος στο Facebook με ένα like μπορεί να κάνει μια αγορά τόσο εύκολα και η οποία μετά να αποσταλεί σπίτι του. Οι ίδιοι οι λιανέμποροι χρησιμοποιούν πλέον πολλαπλά κανάλια προσέγγισης των καταναλωτών, όπως να μείνει το online, μπορεί να είναι πέρα από τα social media που λαμβάνουν ένα φοβερά μεγάλο ρόλο στη σημερινή εποχή. Μέσα στα μαγαζιά επίσης έχουμε ακούσει ότι μπορείς, για παράδειγμα, να πας σε ένα μαγαζί και με ένα ειδικό σύστημα που έχει το μαγαζί, το οποίο ουσιαστικά έχει να κάνει πώς μπορεί να σου κάτσει εσένα, αν πας σε μαγαζί, για παράδειγμα, ένδυσης, πώς φαίνεσαι εσύ με ένα συγκεκριμένο ένδυμα. Δηλαδή, να οπτικοποιήσει, αντί να πας να το δοκιμάσεις, να οπτικοποιήσει το ένδυμα πάνω σου, για να κερδίσεις χρόνο εσύ και φυσικά να γίνει πιο έτσι ασφαλής και άμεση η δοκιμή, για παράδειγμα, του προϊόντος. Τέτοιου είδους καινοτομίες γενικότερα όσον αφορά τη λιανική και την διάδραση για την επαφή με τον καταναλωτή. Όπως αναφέραμε, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν πρωτεύοντα ρόλο πλέον στο πώς γίνονται οι αγορές. Το Internet of Things ή το Internet των πραγμάτων, που ουσιαστικά έχει να κάνει με την διασύνδεση των συσκευών σε οικιακό περιβάλλον, αλλά και ευρύτερα, και σε επαγγελματικό και σε βιομηχανικό, σε καταστήματα κτλ., ούτως ώστε να διευκολυνθεί η ανταλλαγή πληροφόρησης, είτε όσον αφορά τα προϊόντα, είτε όσον αφορά πληροφόρηση γενικότερα, ακόμα και πληρωμές κτλ. Τώρα, πώς μεταξελίχθηκε ο λιανικός τομέας, αυτός που όλοι γνωρίζουμε και ερχόμαστε σε επαφή κάθε μέρα τα τελευταία χρόνια. Από το 80 και μετά, ξεκίνησε μια τάση να δίνεται μεγαλύτερη και μεγαλύτερη εστίαση στην δευτερογενή, όπως λέμε, διανομή. Και η δευτερογενή διανομή ουσιαστικά είναι από το κέντρο διανομής το οποίο βρίσκεται κοντά στην πόλη μέχρι το τελικό καταναλωτή. Δηλαδή το last mile στα αγγλικά ή η αστική διανομή. Αυτό κυρίως με την ανάπτυξη και την άνθηση του καταναλωτισμού, με την οικονομική ανάπτυξη από το 80, 85, 90 και μετά και γενικά με την διευκόλυνση της αστικής δραστηριότητας όσον αφορά την οικονομική ανάδραση γενικότερα με τις αγορές και τις online τώρα τελευταία, αλλά και γενικότερα με τον καταναλωτισμό εντός των πόλεων κυρίως. Αυτό ουσιαστικά οδήγησε το λιανικό τομέα στην υιοθέτηση του quick response ή της άμεσης ανταπόκρισης, το οποίο με τη σειρά του οδήγησε στη μια αναδόμηση των συστημάτων εμπορευματικών μεταφορών από το περιφερειακό κέντρο διανομής μέχρι την πόλη. Όπως προαναφέραμε, γενικά η εστίαση αφορούσε πιο πολύ στην αστική διανομή. Αυτό όμως είχε και μια επίπτωση στην πρωτεύοντα διανομή, η οποία έχει να κάνει με το περιφερειακό κέντρο διανομής μέχρι και το αστικό κέντρο διανομής, δηλαδή εκτός πόλεως. Είναι μια λυσίδα, το κάθε τμήμα επηρεάζεται, όπως καταλάβατε. Γενικότερα δεν αφορά την άνθηση, αλλά αφορά πιο πολύ την επιχειρησιακή γέννηση των επιστροφών, οι οποίες τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πιο έντονες και γενικότερα οι επιχειρήσεις εστιάζουν όσο μπορούν στο διευκόλυνση του καταναλωτή να αγοράσει, ούτως ώστε να διευκολυθεί και να επιστρέψει, αν και κάποιο λόγο δεν του κάνει το προϊόν. Και τελικά σε μια πιο έτσι έξυπνη διαχείριση γενικότερα, σε μια ολιστική προσέγγιση της φοδιαστικής αλυσίδας και της λιανικής και όσον αφορά σε μια πιο έντονη πελατοκεντρική αντίληψη της προσέγγισης αυτής. Τώρα βλέπετε εδώ τα ονόματα κάποιων λεγόμενων λιανέμπορων, τα οποία μπορεί να τα γνωρίζετε και όλα μπορεί κάποια, και στη μέση, κατά κάποιον τρόπο, στο κεντρί αυτό, τέλος πάντων, στο σχήμα, στο κέντρο, βλέπετε κάποιες καινοτομίες που εφαρμόζουν αυτοί οι συγκεκριμένοι λιανέμποροι, γνωστοί, ουσιαστικά αλυσίδες σούπερ μάρκετ, και πώς αυτά έχουν να κάνουν και με τους ίδιους, δηλαδή την καλύτερη διαχείριση του φορτίου, αλλά και κυρίως με το πώς προωθούν το προϊόν στον καταναλωτή.
Θα αναφέρω γρήγορα, γρήγορα θα περάσω από αυτά. Για παράδειγμα, το Tethering Stores, το οποίο ουσιαστικά δεν έχει κάποια ελληνική ονομασία, και θα το συναντήσουμε και αργότερα στην παρουσίασή μας, έχει να κάνει πώς έχουμε στο σπίτι κάποιοι έναν ενισχυτή σήματος, επειδή για παράδειγμα το modem δεν είναι πολύ δυνατό σε όλα τα δωμάτια και για κάποιο λόγο χρησιμοποιούμε ένα ενισχυτή σήματος, μπορεί στην κρεβατοκάμαρα, μπορεί σε κάποιο άλλο δωμάτιο, το οποίο ουσιαστικά ενδυναμώνει το σήμα για να μπορέσει να έχει δυνατότερο σήμα σε περίπτωση που κάνουμε κάποια δουλειά σχετικά μακριά από το κύριο, το modem που είναι η κυρία πηγή ουσιαστικά της, του ίντερνετ, του Wi-Fi σπίτι μας. Το tethering είναι αυτό ακριβώς. Είναι ένα κατά κάποιο τρόπο εξωστρακισμένο κέντρο, μικρό κέντρο διανομής, το οποίο χρησιμοποιείται σαν τροφοδοσία των αστικών, ουσιαστικά των μαγαζιών ενός λιανέμπορου μέσα στην πόλη. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα είτε μεγάλο μαγαζί, το οποίο βρίσκεται στα περίχωρα μιας πόλης, είτε ένα πολύ μικρό κέντρο διανομής, το οποίο βοηθάει και εξυπηρετεί μια άμεση τροφοδοσία στα καταστήματα για να μειώσει το χρόνο και το κόστος. Αυτό είναι ουσιαστικά το tethering και, και ως μέσω ενίσχυσης σήματος στο σπίτι, αλλά και ως στον λιανικό τομέα, τέλος πάντων, ως λύση. Επίσης έχουμε το online pick-up, αυτό που παραγγέλνουμε από το ίντερνετ με online αγορές και έρχονται σπίτι μας. Έχουμε την δυνατότητα, πολλοί λιανέμποροι έχουν τη δυνατότητα είτε στα καταστήματα εντός πόλεων να έχουν πολύ μικρά εσωτερικά δωματιάκια τα οποία είναι σαν μικρές αποθηκούλες, είτε κάποιοι εκτός πόλεων σε πολύ μεγάλα καταστήματα έχουν ένα μέρος αυτών, το οποίο ουσιαστικά τα χρησιμοποιούν για τις αγορές με τους πελάτες. Δηλαδή κάποιος μπορεί να πάει και εκεί. Για παράδειγμα, υπάρχει μια λυσίδα στο Βέλγιο, Colruyt, η οποία είναι σούπερ μάρκετ και η οποία το σούπερ μάρκετ είναι και σαν τύπου κέντρο αποθήκευσης, αλλά παράλληλα μπορεί να πάει κάποιος να πάρει το προϊόν σαν ένα τυπικό μαγαζί όπως τα γνωρίζουμε. Αυτά είναι dark stores και war rooms αντίστοιχα. Το cross-docking είναι το γνωστό cross-docking, το οποίο κυρίως ένα προϊόν μεταφέρεται σε ένα κέντρο διαχείρισης του προϊόντος, σε ένα κέντρο μεταφόρτωσης και πολύ γρήγορα, χωρίς να αποθηκευθεί, φεύγει για μέσα στην πόλη ή για να συνεχίσει το ταξίδι στην εφοδιαστική αλυσίδα. Αλλά υπάρχουν και άλλες έτσι, άλλα facilities ή άλλες εγκαταστάσεις οι οποίες χρησιμοποιούνται από διάφορους εμπλεκόμενους φορείς ως κέντρα αποθήκευσης φορτίου συνεργατικά και κυρίως για λόγους εξορθολογισμού κόστους και εξοικονόμησης. Γενικότερα, οι λιανέμποροι χρησιμοποιούν πολλές τέτοιες λύσεις για να, κυρίως φυσικά για αυτούς, για την επιχειρησιακή τους δραστηριότητα, αλλά και κυρίως για τον καταναλωτή και για τη διάδραση με τον καταναλωτή. Τώρα, αυτό είναι μια τυπική εφοδιαστική λιανική, πάρα πολύ απλά και πάρα πολύ απλοποιημένα. Ουσιαστικά, αριστερά βλέπουμε το λεγόμενο upstream, το οποίο μεταφράζεται σαν έναντι, αλλά δεν είναι πολύ δόκιμος όρος. Ουσιαστικά είναι οι προμηθευτές και οι φορείς οι οποίοι παράγουν τις πρώτες ύλες και πώς αυτές εφοδιάζουν τον παραγωγέα του προϊόντος, ο οποίος δέχεται πρώτες ύλες από διάφορους συμπαραγωγούς, πώς αυτός μετά προωθεί το προϊόν στον διανομέα, ο οποίος το προωθεί το προϊόν στον λιανέμπορα, που με τη σειρά του εξασφαλίζει τη διεπαφή με τον καταναλωτή ή με τον πελάτη. Αυτή είναι μια απλοποιημένη προσέγγιση της εφοδιαστικής αλυσίδας. Πηγαίνοντας τώρα ένα σημείο παραπάνω, εδώ έχουμε να κάνουμε όσον αφορά την επιστημονική βιβλιογραφία με τα κόστη στην εφοδιαστική, με τις διάφορες υποκατηγορίες κόστους σε μια εφοδιαστική, για παράδειγμα υπηρεσίες μεταφοράς, για παράδειγμα κόστη διαχείρισης φορτίου, για παράδειγμα κόστη διαχείρισης του τελευταίου κομματιού της λιανικής εταιρετικής, του λιανικού καταστήματος, για παράδειγμα. Κόστη αποθήκευσης, κόστη διαχείρισης, οτιδήποτε. Και, ως επιτοπλίστων, κάθε ένα κόστος, πόσο της 100 του συνολικού κόστου εφοδιαστικής κατέχει. Ουσιαστικά, αυτό που βλέπετε, σαν 5-6-7 διαφορετικές πηγές βιβλιογραφίας, αφορούν αυτό ακριβώς. Κατηγορίες κόστους λιανικής εφοδιαστικής αλυσίδας και κάποιες προσεγγίσεις, πόσο κάποια κατηγορία κόστους, πόσο, για παράδειγμα, αναλογεί στο συνολικό κόστος της εφοδιαστικής. Κυρίως η εστίαση εδώ είναι στις λεγόμενες FMCG, που είναι τα προϊόντα που κινούνται γρήγορα, είναι τα γνωστά προϊόντα στο σούπερ μάρκετ που έχουμε, που λέγονται γάλατα,
σύντομης ημερομηνίας λήξης, γάλατα, μπορεί να είναι παγωτά, κατεψυγμένα προϊόντα. Γενικότερα, ό,τι βρίσκουμε σούπερ μάρκετ, τα οποία έχουν μια συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης. Δεν αφορά κυρίως ενδύματα και αυτά που βλέπουμε στα μαγαζιά με ενδύματα και υποδήματα, αφορά αυτά που έχουν μια ημερομηνία λήξης για κατανάλωση. Αυτό. Τώρα, η συνέχεια έχει να κάνει με το τι σημαίνει βιωσιμότητα. Καλά όλα αυτά, ο λιανικός τομέας ισχυρός μες στις πόλεις, έχει μια οικονομική αξία. Απ' την άλλη, η αξία φέρνει επίσης και τις επιπτώσεις μες στις πόλεις. Δυστυχώς, κάποιες από αυτές επομίζεται η κοινωνία. Ωραία. Πώς γενικώς η κοινωνία επομίζεται επιπτώσεις? Ποιος είναι ο τομέας αυτός ουσιαστικά που καλούμαστε να εξετάσουμε εμείς που αφορά τις επιπτώσεις? Είναι η λεγόμενη βιωσιμότητα. Η βιωσιμότητα έχει να κάνει με το πόσο κοινωνικά αποδεκτή, περιβαλλοντικά, φιλική και οικονομικά σταθερή και βιώσιμη είναι μια οικονομική δραστηριότητα. Στην εφοδιαστική αλυσίδα, πάλι με απλοποίηση, έχουμε δύο διαφορετικές κατηγορίες στα οποία αξίζει να εξετάσουμε γενικότερα την βιωσιμότητα. Η μία είναι οι υπηρεσίες μεταφορών, δηλαδή πώς από το σημείο Α μπορούμε να πάμε στο σημείο Β μεταφέροντας τα προϊόντα, ή και άδειοι από το σημείο Β στο Α, επιστροφή πίσω. Εκεί υπάρχει, λόγω των μηχανών εσωτερικής καύσης, είτε αυτό λέγεται φορτηγό, είτε πλοίο, είτε οτιδήποτε, υπάρχει περιβαλλοντική όχληση, τουλάχιστον στην εποχή μας. Η δεύτερη έχει να κάνει με τα κέντρα διανομής. Οπότε έχουμε και πλέον η οπτική της εφοδιαστικής αλυσίδας έχει να κάνει με μεταφορά και τι υπάρχει ανάμεσα τα κέντρα διανομής και τα μεταφόρτωσης επεξεργασίας του φορτίου. Εκεί υπάρχουν πιο πολύ τοπικές λύσεις βιωσιμότητας που έχουν να κάνουν με το πώς μειώνουμε το περιβαλλοντικό αποτύπωμα σε αυτά τα κέντρα ενοποίησης φορτίου, κέντρα διανομής φορτίου. Θα δούμε τώρα ένα βιντεάκι, ελπίζω να παίζει ο ήχος. Αν δεν παίζει, ίσως και χωρίς ήχο μπορεί να γίνει κατανοητό, δηλαδή η εικόνα τα λέει όλα από μόνη της, πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτή η βιωσιμότητα στα κέντρα διανομής. Και τώρα θα παίξει το βιντεάκι. Είναι από την εταιρεία, την Nike, στην οποία εγώ συνεργάζομαι, και είναι η δουλειά που κάνουμε, που έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Διανομής της Nike, από το οποίο ουσιαστικά δέχεται όλα τα προϊόντα που κατασκευάζονται στα εργοστάσια της Nike, και από το οποίο όποιος παραγγείλει Nike μέσα στην Ευρώπη στο online κατάστημά της, ή ακόμα και να πάει να αγοράσει από κατάστημα Nike, πρώτα περνάνε από το Ευρωπαϊκό Κέντρο Διανομής στο Βέλγιο και έπειτα πάνε σε όλη την Ευρώπη, στο Ισραήλ, στη Ρωσία κτλ. Λοιπόν, ένα βίντεο, ελπίζω να παίζει, ένα λεπτό περίπου είναι. Ακούτε τίποτα? Μπορεί κάποιος να πει αν ακούμε, γιατί εδώ φαίνεται να παίζει σε μένα. Όχι, δεν έχει ήχο, Κώστα. Δεν ξέρω, μήπως θα πρέπει να υπάρχει κάποια ρύθμιση στο Teams, το οποίο ουσιαστικά επιτρέπει να παίζονται βίντεο. Αυτό ο τεχνικός μας μπορεί να το κοιτάξει. Κωστή Οικονομίδη, μήπως μπορείς να το δεις? Εσείς το ακούτε όταν παίζει? Εγώ βλέπω, ουσιαστικά είναι λίγο περίεργο, βλέπω να έχει παύση, αλλά είναι σαν να παίζει, απλά δεν παίζει. Ουσιαστικά η μπάρα κάτω μου λέει ότι παίζει, δηλαδή υπάρχει το σαν να play, αλλά η εικόνα μου είναι ότι έχει παυθεί. Μπορούμε να το δοκιμάσουμε να παίξει κατευθείαν από το βίντεο και όχι από την παρουσίαση? Να δω λίγο εδώ. Μήπως μπορώ τουλάχιστον έτσι, να το δούμε έτσι. Να ξανακάνω share screen. Εδώ τώρα λογικά έχετε το edit mode. Ναι, βλέπετε, υπάρχει εδώ πέρα καταφανώς ότι σαν να παίζει, αλλά δεν παίζει. Τέλος πάντων. Αν προσπαθήσεις να το δείξεις μέσω από ένα stream, δηλαδή από τον browser από κάπου,
Πιθανά επειδή είναι embedded δεν παίζει. Ο τεχνικός μας, επειδή πέστη τεράστιο σοκ, δεν βρίσκεται στο σπίτι του αυτή τη στιγμή για να σε βοηθήσει. Γιατί ήταν κοντά εκεί το... Ψάχνει τα παιδιά του, τις γονείς του. Λοιπόν, και έχει δίκιο όμως, γιατί πραγματικά το Ευρωπαϊκό Συνδυτό δείχνει μέχρι και 6,9. Δεν ξέρω τι γίνεται. Σοβαρά. Ναι, ναι. Με ποιο κέντρο? Ελασσόνα. Εκεί στην Ελασσόνα. Μάλιστα. Κοιτάξτε, δεν παίζει. Κώστα, θα προσπαθήσω... μήπως μπορείς να το μοιράσεις απευθείας από την πηγή του, το βιβλιακή. Ναι, θα μου δώσετε λίγο χρόνο τότε, γιατί δεν έπαιζε κανονικά, οπότε δεν δοκίμασα κάτι άλλο. Ωραία. Κάνω un share screen. Μπορείτε να κάνετε ένα διάλειμμα αν χρειαστεί, δεν ξέρω. Ωραία, ωραία. Όχι, μην ανησυχείς. Ναι, δεν πειράζει. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά εγώ συνήθως αυτό κάνω, αυτό το κόλπο. Δηλαδή, αναγκαστικά το δείχνω από τον browser μου και τελειώνω υπόθεση, αλλά... Το περίεργο είναι ότι έπαιζε κανονικά, δηλαδή κανένα πρόβλημα δεν μου δημιουργήθηκε μέχρι νωτέρας. Το σεισμό είναι... Έχει αλλάξει το σύμπαν από ό,τι φαίνεται εδώ. Λοιπόν, ωραία. Βρήκα το YouTube. Θα το κάνω στο YouTube. Τέλεια. Κάνω λίγο share. Μήπως θα έπρεπε να βγάλεις και τα ακουστικά. Να το βάλω να παίζει. Ναι, για πάλι να δοκιμάσουμε. Ωραία. Να σου πω, τώρα ξέρω τι συμβαίνει και δεν ακούει. Για κάνε. Όταν κάνεις share, πρέπει να... Σταμάτησε το λίγο. Κάνε stop sharing. Ναι. Κάνει share, θα πρέπει να κάνει share τον ήχο επιπλέον. Την ώρα που κάνει share, σου βγάζει μια επιλογή να κάνει share τον ήχο. Για δες το λίγο. Μόλις πατάς το share και Include the computer sound. Ναι, ναι, το. Computer sound. Ναι. Μου βάζει και τα ακουστικά τώρα μέσα, λοιπόν. Αποσυνδέω τα ακουστικά, γιατί τα ακουστικά παίζουν ρόλο αρνητικό σε αυτό τελικά. Χάσαμε και τον Κωνσταντίνο. Είναι παγωμένος. Oh. Α, όχι, εντάξει. Σε αυτό βλέπουμε πάλι. Κώστα, δεν μοιράζεται κάτι πάνω σε αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν εσύ το μοιράζεις. Ωραία. Τώρα, από ό,τι με ενημερώνει ο Κώστας στο Skype, μάλλον κάτι έγινε με το Teams, βγαίνει και ξαναμπαίνει, οπότε λίγο υπομονή ας κάνουμε.
Γιατί αυτή τη στιγμή δεν είναι καν μέσα. Να, έχει και αυτά η τεχνολογία. Απ' τη μια μας βοηθάει και απ' την άλλη μας δημιουργεί και κάποια θεματάκια. Δεν πιστεύω να ευθύνεται ο σεισμός γι' αυτό. Δεν λαμβάνω κάποιο για να τον δεχτώ πάλι τον... Ναι, και εγώ το βλέπω. Προσπαθώ τώρα να επικοινωνήσω μαζί τους στο Skype. Στη Λάρισα πάντως δόθηκε εντολή να βγουν έξω ο κόσμος, πέρα από το ότι βγήκε ο Κωστής μόνος του. Ναι, δεν νομίζω να είναι κάποιο πρόβλημα όμως με το δίκτυο, να έχει δημιουργηθεί πρόβλημα στο δίκτυο λόγω σεισμού, έτσι. Αυτό, από το... Εμείς είμαστε ακόμη συνδεδεμένοι. Κρίμα τώρα. Ναι, τώρα εντάξει, ας κάνουμε λίγο υπομονή, φαντάζομαι. Χάνεται και η ροή του και του ανθρώπου και όταν έχει κάνει... Εντάξει, ούτως ή άλλως είναι... Νάτος, κάτσε να κάνω εγώ, το κάνω εγώ, admin. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Ακούτε. Ωραία, ναι, Κώστα, τώρα σε ακούμε. Μαζί, ξέρω τι γίνεται. Πολύ γρήγορα ξανά. Ωραία, θα κάνει την προσπάθειά σου τώρα για να τα καταφέρουμε. Τέλεια. Συλλογικά πρέπει να παίζει τώρα. Δεν ακούγεται ήχος, αλλά εντάξει, ας το δούμε και χωρίς ήχο, δεν πειράζει.
Λοιπόν, ακούτε? Σε ακούμε, αλλά δεν ακούσαμε κάτι από το βίντεο. Ναι. Αν κάτι λεγόταν, μήπως έτσι να μας... Ναι, γενικότερα θα σας το πω εγώ σε μια περίληψη. Έχει να κάνει με την βιωσιμότητα στα εμπορευματικά κέντρα και αυτό που είδατε ουσιαστικά είναι ανεμογεννήτριες, ηλιακά πάνελ, βιοποικιλότητα, διότι όταν χτίζετε ένα τέτοιο εμπορευματικό κέντρο σε ένα μέρος όπου προηγουμένως υπάρχουν κάποια φυτά και κάποια ζώα, χλωρίδα και πανίδα δηλαδή, θα πρέπει να γίνουν κάποιες ενέργειες αποκατάστασης της βιοποικιλότητας του προηγουμένου επίπεδου. Επίσης υπάρχουν στην εγκύτητα του εμπορευματικού κέντρου μπορεί να βρει κανείς μονάδες επεξεργασίας βιοαερίου, υδροελεκτρικά, στο διπλανό ποτάμι υπάρχουν υδροελεκτρικές εγκαταστάσεις. Όλα αυτά χρησιμεύουν στο, και γεωθερμία φυσικά, όλα αυτά χρησιμεύουν στη χρήση αυτό που λέμε 100% ανανεώσιμων πηγών ενέργειας για το συγκεκριμένο χώρο τουλάχιστον, διότι η εταιρεία Nike χρησιμοποιεί ή αξιοποιεί τέλος πάντων όλη αυτή την επιτόπια παραγωγή ενέργειας και φυσικά προς όφελος εταιρείας και προς όφελος γενικότερα εταιριών που υπήρχεται στη γειτονιά. Γενικότερα έτσι εξασφαλίζεται ένα μηδενικό αποτύπωμα, περιβαλλοντικό αποτύπωμα στο συγκεκριμένο κέντρο διανομής και φυσικά αυτό μεταφράζεται και σε έξυπνα συστήματα διαχείρισης φορτίου εντός, σε αυτό που λέμε στους γερανούς οι οποίοι φέρουν το φορτίο από γενικότερα από τον χώρο στον οποίο αποθηκεύονται τα φορτία, διότι είναι τεράστιες εγκαταστάσεις φορτίων και είναι κάθετες. Γενικότερα είναι αυτό που θα λέγαμε στα αγγλικά το state of the art, δηλαδή η εταιρεία κάνει ό,τι μπορεί για να εξοικονομήσει όσο μπορεί περισσότερη ενέργεια εντός του χώρου και φυσικά να μειώσει το περιβαλλοντικό αποτύπωμα χρησιμοποιώντας καθαρές πηγές ενέργειας. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με λύσεις που αφορούν στα κέντρα διανομής των εμπορευματικών μεταφορών. Ό,τι έχει να κάνει πλέον με τη μεταφορά αυτή καθ' αυτή, εμφανίζεται στη συγκεκριμένη παρουσίαση, στη συγκεκριμένη σελίδα και έχει να κάνει με τα εξωτερικά κόστη. Λοιπόν, τα εξωτερικά κόστη είναι τα κόστη τα οποία απομίζεται ένας τρίτος, ο οποίος δεν δημιουργεί αυτό τα κόστη, αλλά ο οποίος λειτουργεί ως μονάδα στα οποία ουσιαστικά δέχεται τις επιπτώσεις αυτών. Και τα εξωτερικά κόστη έχουν να κάνουν με τις μεταφορές, διότι ένα φορτηγό στο δίκτυο των μεταφορών μπορεί να προκαλέσει παραπάνω κυλοφοριακή συμφόρηση, μπορεί να προκαλέσει μια οριακή βλάβη στο δόστρωμα, μπορεί να έχει μια πάντα οριακή επίπτωση όσον αφορά την κλιματική αλλαγή, θόρυβο, αυξημένο θόρυβο γενικότερα, περιβαλλοντική όχληση, όχι όσον αφορά την κλιματική αλλαγή, αλλά σε συγκεκριμένες τοπική κλίμακα και τελικά και σε ατυχήματα. Γενικότερα, κάποια δεδομένα, η περιβαλλοντική κυκλοφοριακή συμφόρηση αφορά το 1% στην Ευρώπη του ΑΕΠ. Δηλαδή, ουσιαστικά έχει ένα κόστος 1% επιπλέον του ΑΕΠ. Επίσης στο Βέλγιο ειδικά 200 εκατομμύρια ευρώ είναι το κόστος της κυκλοφοριακής συμφόρησης σε αστικές περιοχές. Όσον αφορά τα ατυχήματα, ένας άλλος παράγοντας εξωτερικού κόστους, το 69% στην Ευρώπη ουσιαστικά αφορά ατυχήματα που συμβαίνουν στην αστική περιοχή και το χειρότερο και πιο σοκαριστικό είναι ότι 1,2 εκατομμύρια άνθρωποι στην Ευρώπη ουσιαστικά κάθε χρόνο φεύγουν λόγω των τροχαίων ατυχημάτων. Και φυσικά παρόμοια στοιχεία υπάρχουν για την περιβαλλοντική όχληση. Τώρα, όλες αυτές φυσικά αποτελούν προκλήσεις, τις οποίες καλούνται μεταξύ άλλων να αντιμετωπίσουν και οι δημόσιες αρχές, οι οποίες λαμβάνουν αποφάσεις. Έτσι λοιπόν, έχει δημιουργηθεί μια λίστα εδώ πέρα που βλέπετε, η οποία έχει να κάνει με μέτρα άρσης ή μείωσης τέλος πάντων του εξωτερικού κόστου στην Ευρώπη. Αυτά έχουν να κάνουν με μέτρα ουσιαστικά συνεργατικής δομής, που έχουν να κάνουν με συνεργατικές δομές εμπορευματικών μεταφορών, έχουν να κάνουν με μέτρα που αφορούν κυρίως τη ρυθμιστικά και θεσμικά μέτρα, όπως έχει να κάνει με τις πολιτικές στάθμευσης ή όπως έχει να κάνει με γενικότερα ωράρια παράδοσης εμπορευμάτων σε αστικές περιοχές πιο ευαίσθητες ή για διαστάσεις οχημάτων κτλ. Και βάρος. Έχει να κάνει με μέτρα που αφορούν την αγορά, κυρίως όσον αφορά τη φορολόγηση πρόστιμα ή κίνητρα.
Φυσικά έχει να κάνει και με το σχεδιασμό, τον αστικό σχεδιασμό και με τη χρήση γης, που ουσιαστικά θέλουμε κάποιος χώρος να πάει για τις δραστηριότητες και κάποιος χώρος αναπνοής να πάει για τους πολίτες της πόλης και να υπάρχει μια διακριτή διαφορά μεταξύ των χώρων αυτών, ούτως ώστε και τα δύο να γίνονται όσο πιο έξυπνα και αποδοτικά γίνονται. Έχει να κάνει με νέα εργαλεία, νέες τεχνολογίες γενικότερα που αφορούν πρώτον την εποπτεία σε πραγματικό χρόνο των εμπορευματικών μεταφορών μέσα στην πόλη, με σένσορες και με ελέγχους της κυκλοφορίας, και φυσικά και έχει να κάνει με διάφορα άλλα εργαλεία που χρησιμοποιούν εταιρείες, οι οποίες καθιστούν τον σχεδιασμό μεταφορών πιο αποδοτικό. Και τέλος έχει να κάνει με διάφορα αυτά που λέγονται πιο ελαφριά μέτρα, που είναι καθαρή οδήγηση, δηλαδή κάποιες καμπάνιες, όσοι οδηγοί μπορούν να οδηγούν με όσο δυνατόν λιγότερο φρενάρισμα και με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη σταθερότητα στον τρόπο που οδηγούν, η οποία ουσιαστικά είναι εποφελής για το περιβάλλον. Τώρα όλα αυτά έρχονται και στο ερώτημα, έχουμε μια βιωσιμότητα η οποία είναι ένας μεγάλος παράγοντας, ειδικά στη σημερινή εποχή που η κλιματική αλλαγή είναι ένα θέμα. Έχουμε την προστιθέμενη αξία της ελληνικής εντός των πόλεων, αλλά επίσης έχουμε και την επίπτωση και στις πόλεις και παραέξω. Έχουμε την καινοτομία που μπορεί να παίξει ουσιαστικά να ξεκλειδώσει λύσεις σε αυτό το τομέα. Έχουμε όλα αυτά. Πώς αυτά μπαίνουν σε μια δομή κόστους μιας ελληνικής επιδοτικής αλυσίδας και γενικότερα πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε την επίπτωση κυρίως σαν κόστος των πολιτικών μεταφορών μέσα στην πόλη, αυτές που προκαλούν βάρος στους λιανέμπορους, και πώς μπορούν οι λιανέμποροι να απαντήσουν σε αυτό. Είναι η καινοτομία λύση. Και η απάντηση είναι ότι ουσιαστικά η βιώσιμη καινοτομία, δηλαδή καινοτόμες λύσεις που προάγουν τη βιωσιμότητα, είναι μια λύση εξορθολογισμού και εξοικονόμησης κόστους όσον αφορά τη δομή κόστους μιας λιανικής εμπορευματικής αλυσίδας. Ο τρόπος που θα το προσεγγίσουμε έχει να κάνει με το να καταλάβουμε το πρόβλημα από τη σκοπιά των αρχών και από τη σκοπιά του λιανέμπορου. Έχει να κάνει με την ανάλυση του κόστους των πολιτικών που ουσιαστικά υλοποιούν οι δημόσιες αρχές αλλά επιβαρύνουν τον λιανέμπορο, και πώς ο λιανέμπορος, με ποιες λύσεις οι οποίες αποτελούν κάποιο κόστος επιπλέον, απ' την άλλη όμως εξοικονομούν κιόλας, πώς μπορεί να απαντήσει, και γενικότερα σε αυτό το πώς μπορεί να προωθηθεί μια βιώσιμη καινοτομία σε ένα περιβάλλον κυρίως αστικό αλλά και περιαστικό των εμπορευματικών μεταφορών. Η μεθοδολογία εντάχει έχει να κάνει με αυτό που περιέγραψα πριν, μια κατανόηση των εσωτερικών και του εξωτερικού κόστους της λιανικής εμποδιαστικής αλυσίδας, την ουσιαστικά συνειδητοποίηση του πού βρίσκεται ο λιανικός τομέας όσον αφορά τις τάσεις του και τις αλλαγές και τις δυναμικές οι οποίες υφίσταται. Όλα αυτά θα μας οδηγήσουν στο να καταλάβουμε πώς λοιπόν ορίζεται ένα μοντέλο κόστους λιανικής εμποδιαστικής αλυσίδας και πώς οι πολιτικές ως κατηγορία κόστους ενσωματώνονται σε αυτό. Θα ποσοτικοποιήσουμε κάποια σενάρια για να καταλάβουμε καλύτερα το κόστος και γενικότερα τις διακυμάνσεις που έχει αυτό το κόστος και πώς η καινοτομία μπορεί να βοηθήσει πάντα με όρους εξοικονόμησης σε αυτό το τομέα, εφαρμόζοντας σε ένα σενάριο στην πόλη της Αμβέρσας και συγκεκριμένα σε συνεργασία με μια αλυσίδα σούπερ μάρκετ που λέγεται Deleuze, η οποία ήταν ουσιαστικά έκανε μια ευγενική παραχώρηση κάποιων δεδομένων της για να μπορέσουμε να εκτελέσουμε το μοντέλο. Η Deleuze, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι η μητρική του ΑΒ Βασιλόπουλου, γνωστού ΑΒ Βασιλόπουλου από την Βόρεια Ελλάδα. Και τέλος, μια ανάλυση όσον αφορά τη βιωσιμότητα, πέρα πλέον από την χρηματοοικονομική, και μια ανάλυση αξιολόγησης βιωσιμότητας, που λαμβάνει τη χρηματοοικονομική βέβαια, αλλά είναι μέρος της, για να καταλάβουμε λοιπόν πώς μετράει αυτή η χρηματοοικονομική οπτική μετράει σε μια γενικότερο πλαίσιο, σε μια γενικότερη ομπρέλα βιωσιμότητας, χρησιμοποιώντας ένα άλλο μοντέλο λοιπόν, το οποίο έχει να κάνει με μια ευρύτερη προσέγγιση πέρα από την χρηματοοικονομική. Ξεκινώντας λοιπόν με το μοντέλο κόστους, αυτό που χρειαστήκαμε να δούμε είναι την βασική εφοδιαστική αλυσίδα, η οποία είναι η εξής. Έχει να κάνει με ένα περιφερειακό κέντρο διανομής, ένα τοπικό κέντρο διανομής, και φυσικά έχει να κάνει και με το μαγαζί λιανικής, όπως λέμε, εντός των πόλεων, η οποία η μεταφορά των προϊόντων μεταξύ αυτών εκτελείται από εμπορευματικά οχήματα. Καμία πολιτική, ένα καθαρό μοντέλο
από την αρχή. Ουσιαστικά η προσέγγιση μας χρησιμοποίησε τη μεθοδολογία που ονομάζεται, τη μέθοδο που ονομάζεται Activity-Based Costing, που έχει να κάνει με μια κατανομή της εμβολιαστικής αλυσίδας με βάση τις δραστηριότητες logistics, οι οποίες αυτές έχουν τρεις διαστάσεις. Τις επιχειρήσεις αυτές καθ' αυτές, ουσιαστικά τι χρειαζόμαστε για να εκτελέσουμε τις επιχειρήσεις, τις διάφορες πηγές όσον αφορά τον εξοπλισμό, τα οχήματα και τους ανθρώπους, την ανθρωπόρα, και πώς αυτά τα δύο συνεννοούνται, όπως το λέει εδώ, utilization, που σημαίνει πώς αξιοποιείται η διάθεση αυτών των resources, του ανθρώπινου δυναμικού ή του εξοπλισμού, προκειμένου να γίνουν οι επιχειρήσεις, τα λεγόμενα operations εδώ. Τρία σενάρια, ένα βασικό και άλλα τρία σενάρια που έχουν να κάνουν με την καινοτομία, συν άλλα δύο που εστιάζουν ακριβώς στις δύο πολιτικές που θα αναλύσουμε τώρα, δύο πολιτικές οι οποίες υλοποιούνται από τις δημόσιες αρχές και τις οποίες καλείται να αντιμετωπίσει ο λιανέμπορας, που είναι οι πολιτικές. Ουσιαστικά, να σας πω και τώρα ποιες πολιτικές, για να γίνει πιο κατανοητό. Μία πολιτική χαμηλών ρήπων μέσα στην πόλη της Αμβέρσας και μία πολιτική χρέωσης της κατάληψης του οδοστρώματος, για παράδειγμα, το λέω πολύ αναλυτικά, που ουσιαστικά είναι αντί των διοδίων, των γνωστών μας διοδίων, ουσιαστικά πολιτική χρέωσης χρήσης της οδού. Το μοντέλο μας έχει να κάνει με... Ουσιαστικά η λογική του μοντέλου μας αφορά συντελεστές χρόνου και απόστασης, και τελικά η απόσταση είναι κύριος παραγωγός γενικότερα όλων των πτυχών του μοντέλου μας, με βάση κυρίως όμως του εξωτερικού κόστος, γιατί εμείς εστιάζουμε στο εξωτερικό κόστος των μεταφορών και όχι της μεταφόρδωσης, της διαχείρισης φορτίου στα λεγόμενα consolidation centers ή regional distribution centers που είδαμε πριν, δηλαδή ουσιαστικά στις μονάδες διαχείρισης φορτίου. Σας έδειξα αυτό. Συνεχίζουμε. Ποιο είναι γενικότερα, ποιες είναι οι παραδοχές που πήραμε στο μοντέλο μας. Το μοντέλο που είδαμε πριν της εμβολιαστικής, ουσιαστικά υποθέτουμε ότι βαρέα οχήματα καλύπτουν αυτό που ονομάσαμε πριν πρωτεύουσα διανομή, από το περιφερειακό στο τοπικό κέντρο διανομής. Τα δεδομένα και τα στοιχεία ήρθαν πέρα από την βιβλιογραφία, προφανώς ότι δεν μπορούσαμε, και την επιστημονική βιβλιογραφία, ότι δεν μπορούσαμε να συλλέξουμε από πρακτικά δεδομένα της εταιρείας Supermarket που μας βοήθησε. Αυτές οι δύο ήταν οι κύριες πηγές γενικότερα, η βιβλιογραφία επιστημονική και κάποια στοιχεία και δεδομένα φορτίου που μας έδωσε η εταιρεία Deleuze, όπως τα ανέφερα πριν. Ένα συγκεκριμένο δρομολόγιο αφορά από τη στιγμή που φεύγει από το περιφερειακό κέντρο μέχρι τη στιγμή που φτάνει στο πρώτο αστικό σούπερ μάρκετ, να σου το πω έτσι. Το πρώτο, δηλαδή, σούπερ μάρκετ εντός της πόλης, το Τελές, και από εκεί και έπειτα ξεκινάει η αστική διανομή. Και τελειώνει η διανομή και το ταξίδι όσον αφορά τη δικιά μας ανάλυση, στο τελευταίο σούπερ μάρκετ, στο τελευταίο σημείο παράδοσης για το συγκεκριμένο δρομολόγιο. Γενικά, όπως είπαμε, έχουμε πολιτικές που θα εξετάσουμε που αφορούν ζώνες χαμηλών εκπομπών μέσα στην πόλη και γενικότερα την χρέωση για χρήση της οδού. Δεν λάβαμε υπόψη μας τα άδεια δρομολόγια, δηλαδή την επιστροφή πίσω. Δεν λάβαμε υπόψη μας επίσης κάποια άλλα κόστη που έχουν να κάνουν ουσιαστικά δεν είναι αυτό που λέμε standard κόστη. Έχουν να κάνουν με κάποια τυχαία κόστη τα οποία αφορούν την καταστροφή των φορτίων για κάποιο λόγο ή κάποια. Για παράδειγμα, αν παρκάρει λάθος ο οδηγός και χρεωθεί στην εταιρεία αυτό το πρόστιμο, αυτό δεν ληφθεί υπόψη, διότι είναι τα λεγόμενα one-off, δηλαδή τυχαία. Σίγουρα έχει να κάνει επίσης, οι συντελεστές φορτίου είναι εκτός, όπως επίσης και τα εποχιακά φορτία. Όλα αυτά κάνουν πιο σύνθετη την πιο ευρεία προφανώς, αλλά και πιο σύνθετη την ανάλυση. Οπότε έπρεπε να χαράξουμε την κόκκινη γραμμή γύρω από τις παραδοχές μας. Όλα τα οχήματα είναι στην ιδιοκτησία της εταιρείας Supermarket. Κανένας εξοπλισμός δεν είναι υπό ενοικίαση. Αυτή λοιπόν ουσιαστικά μία αποσύνθεση
του Activity Based Costing που αναφέραμε πριν, τη μεθόδου, η οποία χωρίζει την αφοδιαστική αλυσίδα της λιανικής σε επιχειρήσεις, τα resources, τα λεγόμενα resources και το πώς αυτά τα δύο συνδέονται μεταξύ τους, τα λεγόμενα utilization costs, και όσον αφορά οριζόντια, την εφοδιαστική σε 5 μπλοκ, σε 5 τμήματα. Τα τμήματα που έχουν να κάνουν με τη μεταφορά, που είναι η μεταφορά line haul, που ουσιαστικά είναι η long haul, δηλαδή είναι η μεταφορά, η πιο ευρεία μεταφορά, η πιο μακριά μεταφορά, μεταξύ του περιφερειακού και του τοπικού κέντρου, και φυσικά είναι και η αστική διανομή, η οποία είναι όσον αφορά την απόσταση πιο μικρή, αλλά όσον αφορά προφανώς το βάρος είναι πιο ισχυρή. Και φυσικά τα τρία σημεία μεταφόρτισης, το περιφερειακό, το τοπικό και το τελευταίο που είναι ο παραλήπτης ο τελικός, τα μαγαζιά δηλαδή. Και εδώ πέρα ουσιαστικά κάνουμε έναν εντοπισμό των συντελεστών που θα χρησιμοποιήσουμε στο μοντέλο μας. Τα οποία προφανώς κάθε συντελεστής έχει διαφορετική εφαρμογή, όπως βλέπετε, δεν ανοίγουν όλα σε όλα. Τα οποία προφανώς μας βοηθάει να κάνουμε τις υποκατηγορίες κόστους, που είναι αυτά που βλέπετε τώρα. Ουσιαστικά κάθε συντελεστής σε συνδυασμό μεταξύ operations, utilization και resource δημιουργεί ένα μπλοκ κόστους. Ένα μπλοκ, παράδειγμα, είναι τα κόστη διαχείρισης φορτίου, το αυτό που βλέπετε πάνω-πάνω. Τα εξωτερικά κόστη. Υπάρχουν τα κόστη τα οποία έχουν να κάνουν με την αξία του χρόνου. Γιατί κάποια προϊόντα πρέπει πολύ γρήγορα να μεταφερθούν από το περιφερειακό κέντρο στον τελικό πελάτη, όπως τα γάλατα, διότι έχουν ημερομηνία λήξης. Όσο προχωράει αυτή η διαδικασία, αυτή η ημερομηνία λήξης αποκτά αξία και ουσιαστικά μειώνει την αξία του προϊόντος και ουσιαστικά είναι ένα βάρος πάνω στην εφοδιαστική. Επίσης, έχουμε τα κόστη αποθήκευσης, όταν γενικότερα όταν χρησιμοποιήσουμε κάποιο κέντρο αποθήκευσης φορτίου, έχουμε τα κόστη μεταφοράς και τα κόστη αστικής διανομής που είναι κάτω-κάτω δεξιά, και όλα αυτά είναι ένα χιλιόμετρο. Τα κόστη μεταφορών είναι ένα χιλιόμετρο. Και κάτω βλέπετε το λίγο ευρύ μοντέλο, το οποίο μπορεί να μην είναι απόλυτα κατανοητό. Ουσιαστικά είναι ένα συνδυασμό αυτών των κατηγοριών κόστους σε ένα μοντέλο ανά παλέτα. Δηλαδή, πόσο είναι το κόστος διανομής ανά παλέτα. Γιατί η κύρια αποθηκευτική ενότητα είναι η παλέτα, η ευρωπαλέτα, η λεγόμενη που χρησιμοποιεί η εταιρεία Deleuze. Για να προσδιοποιήσουμε λοιπόν το κόστος, χρησιμοποιήσαμε διάφορες πηγές. Κυρίως στηριχθήκαμε όσον αφορά τις συντελεστές χρόνου και απόστασης. Στηριχθήκαμε στην επιστημονική έρευνα και στην επιστημονική βιβλιογραφία. Άλλα κόστη που έχουν να κάνουν με το φορτίο αυτό καθ' αυτό, τα δεδομένα μας τα παρήχει η εταιρεία, και κάποια άλλα βρήκαμε στο ίντερνετ, τα οποία έχουν να κάνουν με μέσους όρους γενικότερα χρέωση του φορτίου, μέσους όρους χρέωση αποθήκευση του φορτίου κτλ. Γενικότερα είχαμε ένα πλουραλισμό όσον αφορά το από πού θα αντλήσουμε δεδομένα για να μπορέσουμε να το βάλουμε στο φορτίο μας. Προφανώς κάναμε παραδοχές που σε συνεργασία με την εταιρεία αξιολογήθηκαν να είναι ότι όσο πιο κοντά στην πραγματικότητα γίνεται. Και καταλήξαμε ότι η τελική τιμή παράδοσης μιας παλέτας από το περιφερειακό κέντρο στο μαγαζί της Deleuze, στο σούπερ μάρκετ μέσα στην πόλη, είναι 15,13 ευρώ ανά ταξίδι, και ουσιαστικά εμπίπτει μέσα σε μια κλίμακα όπου έχουν γίνει κάποιες βιβλιογραφικές έρευνες, και η κλίμακα γενικότερα που μπορεί να βρούμε το κόστος ανά παλέτα κυμαίνεται μεταξύ 4 και 20 ευρώ, όπου αυτό είναι 15,13 ευρώ. Τώρα ερχόμαστε να δούμε πώς λοιπόν οι δημόσιες αρχές με τις πολιτικές που εφαρμόζουν, πώς επιβαρύνουν τις αστικές μεταφορές και τις αστικές διανομές. Έχοντας λοιπόν τη βασική μορφή του κόστους, της εφοδιαστικής, προσθέτουμε δύο συντελεστές ανά χιλιόμετρο. Το ZRC, το κόκκινο κύκλος και κόκκινο βελάκι, το οποίο έχει να κάνει με τη χρέωση της οδού, της περιαστικής και της εθνικής οδού, και επίσης το A, το οποίο ουσιαστικά είναι access restriction, που έχει να κάνει με το πόσο χρεώνεται ο διανομέας, ο λιανέμπορος, για να μπορέσει με το υπάρχον στόλο του να μπει μες στην πόλη χωρίς να αγοράσει, χωρίς να επενδύσει σε κάτι νεότερο. Αυτά είναι ανά χιλιόμετρο, και φυσικά μπαίνουν σαν συντελεστές το ένα όσον αφορά την αστική διανομή και το άλλο εκτός αστικής διανομής, στα δύο διαφορετικά blocks, τέλος πάντων, που τα οποία αναφέραμε πριν. Έρχεται λοιπόν ο λιανέμπορας και λέει: βλέπω έξτρα κόστη στην εφοδιαστική μου. Πώς μπορώ εγώ να τα αντιμετωπίσω χωρίς να δημιουργήσω διαστρέβλωση στην αγορά?
Έρχεται και σκέφτεται που okay, θα ξεκινήσω κάποια συνεργατικά σχήματα, θα ξεκινήσω κάποια συμμετοχή σε κέντρα εμπείρησης φορτίου, θα χρησιμοποιήσω κάποια σούπερ μάρκετ μου ως tethering, όπως αναφέραμε πριν, ή ως συγκεκριμένα σούπερ μάρκετ τροφοδοσίας, ή το πάω ακόμα πιο μακριά, θα καλέσω ουσιαστικές επιβατικές μεταφορές, τα λεγόμενα κτέλ, τα αστικά κτέλ, να εφαρμόσουν τον εξοπλισμό και να βοηθήσουν εμένα στο να μεταφέρω ως λιανέμπορα στο φορτίο μου από το ένα σημείο μέσα στην πόλη, χωρίς να εκμεταλλευτώ κάποια δικά μου οχήματα. Το οποίο πάει πιο μακριά βέβαια και δημιουργεί πιο μεγάλο βάρος, αλλά εξάρτηκε και αυτή η συγκεκριμένη λύση. Φυσικά, αυτές οι τρεις λύσεις προέκυψαν μέσα από μια διαδικασία κριτηρίων, γιατί είναι πάρα πολλά διαφορετικά μέτρα που θα μπορούσαμε να αξιολογήσουμε. Πήραμε κάποια διαφορετικά, ώστε να μπορέσουμε να καλύψουμε μια μεγάλη γκάμα, ώστε τα μέτρα αυτά να έχει μια συνεργατική φύση στο μέτρο, να μπορεί να υποστηρίξει τη χρήση της ενοποίησης φορτίου και τη χρήση των οχημάτων, καθαρών οχημάτων, να μπορεί αυτά τα μοντέλα, κάποια από αυτά, τα σενάρια, να μπορέσουν να έχουν να φέρουν μια αρχική επενδυτική δράση, δηλαδή, για παράδειγμα, να χρειάζεται να επενδύσει κάτι ο λιανέμπορος πάνω σε αυτό το μοντέλο και κάποια άλλα να μην υπαγορεύονται από αυτή την νέα επένδυση. Διαφορετικά οχήματα προφανώς και επίσης γενικότερα κριτήρια που έχουν να κάνουν με την ταχύτητα, την ευελιξία κτλ. Και καταλήξαμε στα τρία που προανέφερα, ένα κέντρο ενοποίησης φορτίου, ώστε ο κάθε λιανέμπορος να μπορέσει να συνεργαστεί με άλλους λιανέμπορους, να ενοποιήσει το φορτίο του, να ενοποιηθεί το φορτίο του σε συγκεκριμένες μονάδες, οι οποίες βρίσκονται συνήθως περιαστικά ή στα προάστια, και να μπορέσει έτσι να εκμεταλλευτούμε το χώρο που δίνεται και σε αυτές τις μονάδες, αλλά και στα οχήματα τελικής διανομής, αστικής διανομής. Δεύτερο σενάριο είναι το tethering, ουσιαστικά η εγκαθίδρυση ενός σχετικά μεγάλου με μεγάλη χωρητικότητα σούπερ μάρκετ, το οποίο βρίσκεται στο περιαστικό περιβάλλον, και πώς αυτό μπορεί να λειτουργήσει σαν τροφοδοσία κάποιων μικρότερων αστικών πλέον στο κέντρο της πόλης μαγαζιών. Και το τρίτο, η αξιοποίηση του υφισταμένου δικτύου επιβατικών μεταφορών, το οποίο με κατάλληλο εξοπλισμό μπορεί να μεταφέρει προϊόντα, κάποιο τρέιλερ προφανώς, από ένα σημείο σε ένα άλλο, χωρίς ουσιαστικά να υπάρχει κάποιο έξτρα όχημα μέσα στο δικό δίκτυο της πόλης. Και εδώ πέρα μπορείτε να δείτε γενικότερα, πλέον από μια προσέγγιση μοντέλου, τι εννοούμε. Έχουμε ήδη λάβει υπόψη μας τις πολιτικές που θα υλοποιηθούν. Οπότε αυτά τα μοντέλα πλέον, η οποία είναι τα μοντέλα που λέμε της καινοτομία, πώς μπορεί να βοηθήσει, έχουν ήδη ενσωματώσει το κόστος το οποίο είναι οι πολιτικές. Οπότε αυτά τα μοντέλα ουσιαστικά έχουν μια τελική μορφή, η οποία θα είναι χρήσιμη προφανώς στο λιανέμπορο, γιατί θα καταλήπτει όλα. Και τα εξωτερικά κόστη και οτιδήποτε άλλο προκύπτει. Και εδώ πέρα βλέπουμε γενικότερα, όσον αφορά την ενοποίηση του φορτίου, τι υποδομές υπάρχουν, περιφερειακό και κέντρο ενοποίησης φορτίου και το μαγαζί προφανώς, πώς γίνεται η μεταφορά με οχήματα, ποιες πολιτικές εφαρμόζονται εδώ, η χρέωση του δρόμου και της αστικής διανομής, και γενικότερα πώς ορίζεται η πολύ απλά η εφοδιαστική αλυσίδα. Τώρα, για αυτούς που δεν είναι πολύ εξοικειωμένοι με τι σημαίνει ενοποίηση, υπάρχει ένα βιντεάκι το οποίο ελπίζω να παίζει τώρα, που ουσιαστικά δείχνει. Δεν νομίζω να έχει λόγια, αν θυμάμαι καλά. Ουσιαστικά αναδεικνύει ποιο είναι το όφελος του να υπάρχει ενοποίηση φορτίου σε σχέση με το να μην υπάρχει και τη γενικά συνεργατικότητα μεταξύ των εταίρων σε ένα περιφερειακό δίκτυο εμπορευματικών μεταφορών.
Δεν ξέρω αν ακούστηκε τίποτα, δεν υπήρχε κάποιο λόγο, η μουσική ήταν μόνο. Γενικότερα αυτό ήταν το βιντεάκι που είδατε, είναι από ένα ερευνητικό έργο το οποίο ουσιαστικά έχει να κάνει με έναν πιλότο και ένα κέντρο ενοποίησης φορτίου στην περιοχή της Ιταλίας, σε μια περιοχή της Ιταλίας, το οποίο είχε γενικότερα αναδειχθεί ως ένας επιτυχημένος πιλότος. Χρήσης κέντρο ενοποίησης φορτίου, η οποία πηγαίνει πίσω στο 1978, δηλαδή ένα από τα πιο κλασικά μέτρα που χρησιμοποιούνται στον εμπορευματικό τομέα. Και εδώ θα ήθελα να αναφέρω ότι γενικότερα η έρευνα που κάναμε βασίζεται σε δύο ερευνητικά έργα. Το ένα είναι το Strachol, στο οποίο συμμετείχαμε όλη η ερευνητική ομάδα με την κυρία Ναθαναήλ μεταξύ του 2011-2014 και εστίαζε ακριβώς στις περιβαλλοντικές επιπτώσεις των αστικών εμπορευματικών μεταφορών. Και το δεύτερο είναι το έργο που ονομάζεται Urban Logistics and Mobility, το οποίο ουσιαστικά ήταν το πρώτο έργο χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το δεύτερο έργο χρηματοδοτήθηκε από τον ερευνητικό φορέα της Φλάνδρας του Βελγίου. Ουσιαστικά δηλαδή δύο ερευνητικά έργα συνεισέφεραν με την ερευνητική τους αξία στο διδακτορικό αυτό. Λοιπόν, το πρώτο σενάριο είναι το σενάριο ενοποίησης φορτίου. Το δεύτερο έχει να κάνει με το tethering όπως το αναφέραμε και όπως βλέπετε και στη συγκεκριμένη σελίδα υπάρχει ένα περιφερειακό κέντρο διανομής, ένα σούπερ μάρκετ το οποίο ουσιαστικά τοποθετείται περιαστικά και το οποίο χρησιμοποιείται ως τροφοδοσία για τα αστικά σημεία λιανικής πώλησης. Και πάλι τίποτα δεν αλλάζει παρά μόνο το διαφορετική δομή και το διαφορετικό μέτρο. Και το τρίτο έχει να κάνει πλέον που είναι λίγο πιο σύνθετο και δεν βγήκε καλά εδώ πέρα καθόλου καλά δεν βγήκε το σχήμα. Έχει να κάνει πλέον με τη χρήση, με την αξιοποίηση του αστικού κτέλ. Δηλαδή, όταν μεταφέρεται το φορτίο σε ένα σημείο περιαστικά, μετά μεταφορτώνεται προφανώς στον εξοπλισμό ενός κτέλ, ενός λεωφορείου, το οποίο κάνει μια προκαθορισμένη διαδρομή και το οποίο μετά έχει γίνει προφανώς η οργάνωση ώστε να αποφορτωθεί, που λέμε, από το όχημα, ίσως κάπου κοντά στο σούπερ μάρκετ το οποίο πρέπει να πάει και υπάρχει ένα τελικό μήλι από τη στάση λεωφορείου, για παράδειγμα, κοντά στο τελικό προορισμό, μέχρι στο τελικό προορισμό, η οποία είναι πολύ μικρή προφανώς και μπορεί να γίνει και με πολύ μικρή ελαφριά οχήματα εντός της πόλης. Αυτή είναι η λογική ενός πιο σύνθετου μοντέλου και όπως θα δείτε αργότερα και πιο ακριβού όσον αφορά την εκτέλεσή του. Όπως και πριν, στο βασικό μοντέλο, έτσι και τώρα, έχουμε τα τρία σενάρια κοινοτομίας και ένα τέταρτο δίπλα, το οποίο έχει να κάνει με το βασικό σενάριο συν την πολιτική τις πολιτικές τέλος πάντων διαχείρισης φορτίου, τις πολιτικές εξορθολογισμού ουσιαστικά της περιβαλλοντικής όχλησης μέσα και έξω από τις πόλεις. Για μας είναι το low emission zone, όπως ανέφερα, χαμηλών εκπομπών ζώνες και η χρήση ιδιωτική χρήση. Όπως και πριν, χρησιμοποιήσαμε ερευνητική βιβλιογραφία και επιστημονική βιβλιογραφία για κάποια δεδομένα που έχουν να κάνουν με τις δελεστές απόστασης και χρόνου. Χρησιμοποιήσαμε δεδομένα από την εταιρεία όσον αφορά το φορτίο και κάποια άλλα δεδομένα και παραδοχές γενικότερα όσον αφορά το ταξίδι αυτό καθ' αυτό, το δρομολόγιο αυτό καθ' αυτό. Και αυτό, μετά την ουσιαστικά την ποσοτικοποίηση των όλων των μοντέλων, έχουμε τρεις διαφορετικές πτυχές. Το βασικό σενάριο, το policy cost, δηλαδή κατά πόσο το βασικό σενάριο επιβαρύνεται με ένα έξτρα, με ένα επιπλέον κόστος πώλησης, και το τελικό, το οποίο είναι το κόστος της κοινοτομίας, δηλαδή επιπλέον του κόστους πώλησης, του κόστους της πολιτικής, πόσο εξοικονομεί η λεγόμενη κοινοτομία με τη μορφή του ενοποιημένου κέντρου φορτίου, είτε του λεγόμενου tethering, είτε ουσιαστικά του οχήματος, το οποίο γενικότερα συνεισφέρει το αστικό κτέλ, τέλος πάντων, το οποίο δίνει κάποια χωρητικότητα στο φορτίο να μετακινηθεί στο δίκτυό του χωρίς κάποια αλλαγή. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι υπάρχει στην δεύτερη σειρά, θα δείτε, που λέει Total B2B Cost, per pallet, per trip. Υπάρχει μια ελαφρή αύξηση όσον αφορά το κόστος της πολιτικής και μετά μια αρκετά καλή μείωση όσον αφορά το κέντρο ενοποιημένου φορτίου, αλλά και το tethering, και μια ελαφρή αύξηση του διαμοιρασμένου λεωφορείου, διαμοιρασμένου αστικών επιβατικών μεταφορών, για παράδειγμα. Αυτό έχει να κάνει κυρίως
Με το γεγονός ότι το τελευταίο σενάριο, το τρίτο, που έχει το shared bus, όπως λέγεται εδώ, έχει πιο πολλούς, έχει πιο πολλούς, περιπλέκει πιο πολύ το δίκτυο, διότι έχει και το αστικό, το λεγόμενο στη Θεσσαλονίκη ΟΑΣ, δηλαδή τον αστικό φορέα επιβατικών μεταφορών, το αστικό κτέλ Βόλου, για παράδειγμα, όσον αφορά το Βόλο κτλ. Ως αρχή, έχει πιο πολλά κέντρα μεταφόρτωσης, οπότε έχει πιο πολλές τριβές στην ευωδιαστική που αυξάνουν το κόστος. Γι' αυτό τελικά δεν αποτελεί λύση, αλλά μάλλον το αντίθετο. Κατά τα άλλα, λόγω του διαμοιρασμού της χωρητικότητας και της οικονομίας κλίμακος, υπάρχει μεγαλύτερη εξοικονόμηση όσον αφορά το κέντρο επιμένου φορτίου, το οποίο με αυτή την προσέγγιση και με αυτές τις παραδοχές αποτελεί το πιο έτσι αποθετικό σενάριο όσον αφορά τον εξορθολογισμό κόστους. Εδώ είναι μια άλλη εικόνα λοιπόν που δείχνει ένα διαφορετικό σενάριο, αλλά εδώ πέρα κάναμε μια επιπλέον ανάλυση για να καταλάβουμε καλύτερα αν υπάρχει διαφορά μεταξύ των δύο πολιτικών, των πολιτικών των χαμηλών ρήπων, ζώνης χαμηλών ρήπων, που είναι το αστικό μέτρο, και το πολιτικό, της πολιτικής της χρέωσης, της εισοδικής χρήσης, που είναι το περιαστικό μέτρο, αν υπάρχει κάποια διαφορά όσον αφορά τις υποκατηγορίες κόστους. Εδώ κάθε σενάριο, κάθε χρώμα δηλαδή της κάθε μπάρας, αφορά διαφορετική κατηγορία κόστους, όπως θα δείτε στο κάτω-κάτω στη σελίδα αυτή. Αυτό που κρατάμε από αυτή την ανάλυση είναι γενικότερα το πόσο εξοικονομητικό, για παράδειγμα, σύμφωνα στη λέξη, είναι το σενάριο, το tethering, όσον αφορά την αξία του χρόνου, γιατί είναι ένα σενάριο που προβλέπει μεγαλύτερη ταχύτητα στην παράδοση, άρα το βάρος της αξίας του χρόνου είναι μικρότερο. Δηλαδή, χρειάζεται λιγότερο χρόνο εν ολίγης για να πάει το προϊόν από τον αρχικό προορισμό στην αρχική προέλευση στον τελικό προορισμό. Ένα άλλο που κρατάμε εδώ είναι ότι όσο πιο πολύ έχουμε μεταφορά, τόσο μεγαλύτερη θα είναι και η επιβάρυνση περιβαλλοντική. Έχουμε επίσης στο κέντρο ενοποίησης φορτίου, το UCC, το handling cost είναι το πιο αυξημένο, διότι εδώ έχουμε μια επιβάρυνση όσον αφορά τη διαχείριση του φορτίου, πάντα με βάση τις παραδοχές. Δηλαδή, αυτό δεν είναι μια βίβλος που εφαρμόζεται παντού. Είναι με βάση τη συγκεκριμένη ανάλυση που έχουμε κάνει, με τις παραδοχές που έχουμε κάνει. Κάποια άλλη ανάλυση με άλλες παραδοχές θα μπορούσαν να έχουν άλλα αποτελέσματα. Έχει μια ενδοποιότητα, αφορά τα σούπερ μάρκετ. Υπάρχει δηλαδή μια προστιθέμενη αξία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γενικότερα σαν πηγή, αλλά δεν είναι πανάκια να χρησιμοποιηθεί οπουδήποτε, γιατί προφανώς υπάρχουν και άλλοι τομείς, όπως ο τομέας χώρεκα, της εστίασης, όπως ο τομέας της διαχείρισης απορριμμάτων, που μέσα στις πόλεις έχουν άλλες παραδοχές και μπορούν να φέρουν και άλλα αποτελέσματα. Ακόμα και με τη χρήση των ίδιων καινοτόμων λύσεων, όπως το UCC εδώ πέρα. Γενικότερα, αυτή η ανάλυση δεν είναι για να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε και να συγκρίνουμε τα διαφορετικά σενάρια. Είναι πιο πολύ για να δούμε την κάθε κατηγορία κόστους, πόσο το ποσοστό της κατάληψης συγκεκριμένη από το 0 μέχρι το 100. Δηλαδή, κάθε κατηγορία κόστους, πόσο βάρος έχει εντός του συγκεκριμένου σενάριου. Και είναι 2-3 πράγματα τα οποία προείπαμε, τα οποία είναι σαν ουσιαστικά συμπεράσματα από ό,τι έχουμε δει, ότι περισσότερες μεταφορικές υπηρεσίες σημαίνουν περισσότερο κόστος γενικότερα εξωτερικό κτλ. Αλλά είπαμε ότι αυτό δεν αφορά σύγκριση, γι' αυτό κάποια πράγματα, άμα συγκρίνουμε το ένα μέτρο με το άλλο, μπορεί να μην βγάζει νόημα, αλλά η ουσία είναι να δούμε γενικότερα πώς μεταβάλλεται η κάλυψη της κάθε κατηγορίας κόστους, κάθε υποκατηγορίας κόστους, στο συνολικό τοπίο, για παράδειγμα σε κάθε σενάριο. Έχοντας λοιπόν μια χρηματοοικονομική ανάλυση κάνει, έχοντας πλέον ποσοτικοποιήσει χρηματοοικονομικά τα εξωτερικά κόστη, το οποίο ουσιαστικά έχουν να κάνουν με τη βιωσιμότητα, δηλαδή τα ατυχήματα, τη συμφόρηση κτλ. Θα κάνουμε τώρα το αντίθετο, διευρύνοντας λίγο το πεδίο. Ουσιαστικά θα κάνουμε μια ανάλυση, αξιολόγηση της βιωσιμότητας του μοντέλου μας, χρησιμοποιώντας ό,τι αποτέλεσμα χρηματοοικονομικό, δηλαδή κόστος ανά παλέτα, έχουμε μέχρι τώρα, ό,τι εξωτερικό κόστος χρησιμοποιήσαμε, το χρησιμοποιούμε και αυτό και το ανάγουμε σε ένα μεγαλύτερο τοπίο που πλέον μπαίνει μέσα και η κοινωνική αποδοχή των μέτρων
και κάποιοι άλλοι δείκτες που έχουν να κάνουν με το επίπεδο εξυπηρέτησης πέρα από το περιβαλλοντικό και το οικονομικό μέρος το οποίο έχουμε αναλύσει ήδη. Η ιδιαιτερότητα του μοντέλου αυτού που βλέπετε, που θα μιλήσουμε στην επόμενη σελίδα, έχει να κάνει με το ότι ουσιαστικά εξορθολογίζει τους δείκτες που θα δείτε, διότι κάποιοι δείκτες με μεγάλη αξία μπορεί αντί να είναι θετικοί όπως εξυπακούεται, όσο μεγαλύτερο έστω καλύτερο, αλλά ουσιαστικά έχουν μια αρνητική πτυχή, διότι πρόκειται για ατυχήματα, για παράδειγμα. Οπότε όσο υψηλότερα τα ατυχήματα, τόσο χειρότερο. Οπότε έρχεται το μοντέλο, χρησιμοποιώντας τις δύο ουσιαστικά εξισώσεις που βλέπετε κάτω-κάτω, να εξορθολογήσει και να πλουστεύσει την διαδικασία, βάζοντας τα του 4 σε 4, για παράδειγμα. Δηλαδή, αυτά που έχουν υψηλή αξία, αλλά είναι αρνητικοί παράγοντες, να αξιολογηθούν ως αρνητικοί παράγοντες στο μοντέλο. Μία εικόνα 1000 λέξεις. Βλέπετε γενικότερα ότι έχουμε 4 διαφορετικές κατηγορίες. Η περιβάλλον, κοινωνία, οικονομία και μεταφορές, που αντανακλούν προφανώς το επίπεδο εξυπηρέτησης, δηλαδή το λεγόμενο level of service και το service αυτό καθ' αυτό, δηλαδή τη διανομή, με ας πούμε πιο αυστηρούς όρους, επιχειρησιακούς αυστηρούς όρους. Κάθε λοιπόν τέτοιος πυλώνας έχει από κάτω διάφορους δείκτες, όπως για το environment παράδειγμα έχουμε την περιβαλλοντική όχληση, την κλιματική αλλαγή, και θεωρήσαμε να πάρουμε το ενδοθόρυβο σε αυτό. Κάθε φυσικά δείκτης έχει διαφορετικούς στόχους, στους οποίους ουσιαστικά είναι τα ιδανικά που θέλουμε να φτάσουμε ή να επιτευχθούν σε συγκεκριμένο δείκτη. Για παράδειγμα, κλιματική αλλαγή. Αυτό που ευχόμαστε είναι η μείωση της κλιματικής αλλαγής και αυτό είναι ο στόχος, όπως και ο θόρυβος, η μείωση του επέρνου θορύβου. Κάθε δείκτης έχει κάποιους υποδείκτες που ουσιαστικά έχουν να κάνουν με βασικούς παράγοντες, κυρίως όσον αφορά το περιβάλλον, γιατί δεν έχουμε αυτή την ανάλυση πιο κάτω, ουσιαστικά με επιβαρυντικούς παράγοντες για την ανθρώπινη υγεία, όπως είναι τα οξύδια του νατρίου, του αζότου και κάπου το δεξί του θείου και φυσικά το δεξί του άνθρακα, τα οποία είναι πάρα πολύ πρώτον γνωστά για το βάρος, το αρνητικό που φέρουν, και δεύτερον είναι η επιπλαβή για την ανθρώπινη υγεία άμεσα. Δηλαδή προκαλούν αναπνευστικά προβλήματα. Γι' αυτό χρησιμοποιήσαμε λοιπόν αυτούς τους δείκτες. Από κάτω έχει να κάνει με την κοινωνική οπτική που χρησιμοποιήσαμε, που έχει να κάνει με τα ατυχήματα, με την κυκλοφοριακή συμφόρηση, με τις οριακές βλάβες στο οδόστρωμα. Και φυσικά με δύο παράγοντες οι οποίοι έχουν να κάνουν με κατάληψη χώρου, το space occupancy, το οποίο όσο λιγότερο τόσο καλύτερο από τη βιομηχανική οπτική γενικότερα και την κοινωνική όσο λιγότερο τόσο καλύτερο. Και φυσικά το πόσο ελκυστικό είναι το αστικό περιβάλλον πλέον από την κοινωνική οπτική, που φυσικά μοιράζεται και σε άλλους τομείς και σε άλλους φορείς εμπλεκόμενους προφανώς, και για την κοινωνία, για τη βιομηχανία, για οποιονδήποτε, το καλύτερο αστικό περιβάλλον, όσο πιο όμορφο το αστικό περιβάλλον, όσο πιο καλέστο και καλύτερο είναι. Μετά έχει να κάνει με την οικονομία. Αυτά τους δείχτες τους οποίους χρησιμοποιήσαμε στο προηγούμενο μοντέλο, τους έχουμε τώρα εδώ. Κόστη διαχείρισης φορτίου και κόστος αξίας χρόνου. Και τελικά το τελικό που έχει να κάνει με το κυρίως με την απόσταση η οποία ουσιαστικά υποκρύπτει και μία πτυχή του χρόνου πίσω. Τόσο μεγαλύτερη απόσταση, τόσο λιγότερο αποδοτικό το σενάριο. Και τέλος φυσικά πόσο γενικότερα ακριβής είναι η παραδόση με βάση αυτά που έχουν προσυμφωνηθεί. Το punctuality, το οποίο είναι το τελευταίο. Οπότε το τελευταίο κομμάτι, το τελευταίο πυλώνας, έχει να κάνει πιο πολύ με το επίπεδο εξυπηρέτησης αυτό καθ' αυτό. Τώρα, πού βρήκαμε τα δεδομένα συγκεκριμένα. Πρώτον, έχουν προκύψει από την ανάλυση εξωτερικού κόστου που κάναμε στην διδακτορική, έχουν προκύψει από την προσωτικοποίηση των μοντέλων που κάναμε ήδη, έχουν προκύψει από την άγγιση από τα ερευνητικά έργα, από το Strachel και από το φλαμαντικό, τα οποία μας δώσαν κάποια άλλα δεδομένα όσον αφορά δείκτες, αξίες δικτών μέσα στη Φλάνδρα, στο επίπεδο Φλάνδρας. Και φυσικά, όσον αφορά την κοινωνική αποδοχή των μέτρων αυτών, κυρίως ο Strachel ήταν πολύ χρήσιμο σε αυτό το τομέα, εφαρμόζοντας το μοντέλο που είδατε στην προηγούμενη σελίδα, το οποίο ουσιαστικά εξορθολογίζει το βάρος του κάθε δείκτη και το κάνει
το αρνητικό να έχει αρνητικό και το θετικό θετικό, όπως αντικειμενικά το γνωρίζουμε και όπως είναι αποδεκτά, έχουμε μια τελική οπτική, ένα τελικό αποτέλεσμα αξιολόγησης της βιωσιμότητας του μοντέλου αυτού, χρησιμοποιώντας πλέον ένα όσο πιο ευρύ φάσμα δεδομένων μπορούμε με βάση ό,τι ανάλυση έχουμε κάνει πριν. Και το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπετε, το οποίο ουσιαστικά δείχνει ότι με αυτή την ευρεία οπτική, το πιο βιώσιμο σενάριο, έχοντας φυσικά συνυπολογίσει τα πάντα όπως αναφέραμε πριν, είναι το tethering. Το οποίο το σενάριο αυτό σε περιβαλλοντικό και και γενικότερα σε επίπεδο εξυπηρέτησης είναι το πιο βιώσιμο. Και ο λόγος που είναι το πιο βιώσιμο αυτό είναι ότι είναι, αν και απαιτεί κάποια αρχική χρηματοδότηση, ουσιαστικά προμοτάρει, ας το πούμε, ή γενικότερα προωθεί την ταχύτητα στην παράδοση, οπότε εκεί κερδίζει το transportation, προωθεί όσο γίνεται το μικρότερο μέρος στις μεταφορές, δηλαδή το μικρότερο κομμάτι στη μεταφορά, για να είναι πιο περιβαλλοντικά φιλικό όσον αφορά τη μεταφορά αυτή καθ' αυτή. Σε περίπτωση που ο χώρος είναι περιορισμένος, έχει μια πολύ καλή αποδοχή όσον αφορά την κοινωνική οπτική πάνω στο συγκεκριμένο, δηλαδή όσο θα ενοχλούσε τον πολίτη να υπάρχει ένα καινούριο τεράστιο σούπερ μάρκετ, ιδιαίτερα αν δεν είναι καλέστικο, οπτικά πάντα. Και τέλος την οικονομία που προφανώς εδώ πέρα κερδίζει το λόγο της οικονομίας κλίμακας και δίνει στο κέντρο ποιήσης φορτίου, διότι υπάρχουν πολλοί φορείς που εμπλεκόμενοι που δίνουν το προϊόν τους, το οποίο αποθηκεύεται σε έναν ίδιο χώρο, όσο περισσότεροι τόσο πιο οικονομικό για αυτούς. Οπότε εδώ κερδίζεται τη χειρημένα τόσο. Γενικότερα, το πιο αποφελές σενάριο με βάση τη βιώσιμη καινοτομία και με βάση τη βιωσιμότητα είναι το σενάριο που το ονομάζω στα αγγλικά tethering, που είναι ακόμα και καλύτερο και από το βασικό σενάριο. Και είναι αυτό το οποίο, αν μας ζητούσαν αύριο οι ανέμποροι τι πρέπει να κάνουμε, με βάση αυτές τις παραδοχές και αυτή την κόκκινη γραμμή που ορίσαμε, θα προτείναμε αυτό το συγκεκριμένο σενάριο για να εξεταστεί από διάφορους λιανέμπορους, εφόσον προφανώς και όλο το περιβάλλον το επιχειρηματικό, αλλά και γεωγραφικά, μοιάζει με αυτό το οποίο εμείς κάναμε την ανάλυσή μας και την προσομοίωσή μας. Τι κρατάμε από αυτήν όλη την διατριβή, από ό,τι έχουμε δει? Γενικότερα, στην ερώτηση, ποια είναι τα κύρια χαρακτηριστικά και τάσεις στο αστικό λιανικό περιβάλλον, κρατάμε ότι γενικότερα υπάρχει μια συγκεκριμένη δομή λιανικής εφοδιαστικής αλυσίδας από ένα κεντρικό κέντρο διανομής, ένα περιφερειακό κέντρο διανομής, το οποίο μετά πάει σε ένα τοπικό και στο τελικό πελάτη. Γενικότερα, η αστική διανομή, λόγω της οικονομίας κόστους, τείνει να είναι η πιο οικονομική, επειδή, για παράδειγμα, ειδικά αν είναι business to consumer, δηλαδή προς τους τελικούς καταναλωτές, όχι σε άλλες επιχειρήσεις, ειδικά τότε, επειδή όσο πιο μεγαλύτερη η πυκνότητα των παραδόσεων, τόσο μεγαλύτερο όφελος και κέρδος βγαίνει, προφανώς είναι πιο προσοδοφόρες οι αστικές μεταφορές. Γενικότερα, η λιανική έχει κερδίσει τον έλεγχο κατά κάποιον τρόπο στις εφοδιαστικές αλυσίδες και γενικότερα βλέπουμε, και είναι πάρα πολύ προφανές μετά τον κορονοϊό, ότι μια επιτάχυνση της λεγόμενης online διάδρασης μεταξύ καταναλωτή και του προϊόντος και επιχείρησης, όπου η τεχνολογία παίζει ένα τεράστιο ρόλο. Γενικότερα, οι διακυμάνσεις στην κίνηση γενικότερα της ζήτησης, ας το πούμε έτσι, κάνουν αναγκαίο, καθιστούν αναγκαία την όσο πιο κλειστή εποπτεία και τόσο πιο, όχι έλεγχο με αυστηρούς όρους, αλλά γενικότερα το να μπορούμε να αναλύσουμε και να καταλάβουμε την απόδοση του τομέα λιανικής μέσα στις πόλεις, ο οποίος κερδίζει έδαφος και δεδομένης της δυναμικής των τάσεων των καταναλωτών και δεδομένης και της δυναμικής των πολιτικών που εφαρμόζονται και εξελίσσονται. Όλα αυτά είναι αλλοσυνδεδεόμενα και ουσιαστικά καθιστούν αναγκαία μια παρακολούθηση, ας το πούμε έτσι, της απόδοσης του λιανικού τομέα μέσα στις πόλεις, και προφανώς θα λειτουργήσει αυτό προς όφελος των φορέων οι οποίοι ουσιαστικά παίρνουν τις αποφάσεις στις πόλεις, οι οποίοι θα είναι πιο ενημερωμένοι για το πώς η πολιτική τους θα μπορέσει να εφαρμοστεί, τι επιπτώσεις θα έχει, πού θα έχει τις επιπτώσεις και αν χρειάζεται κάποια άλλη
ανταπόκριση από αυτούς στο μέλλον, κάποια άλλη εξέταση, παρακολούθηση, για να μπορέσουν να βελτιστοποιήσουν τις πολιτικές αυτές κατά αυτές. Γενικότερα βλέπουμε ότι από τα σενάρια που αναλύσαμε, το κέντρο ενοποίησης φορτίου είναι ένα σενάριο το οποίο βοηθά και εξυπηρετεί μια συνεργατική οπτική μεταξύ των φορέων εμπορευματικών μεταφορών σε αστικό και περιεστικό περιβάλλον και σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να επιτύχει οικονομίες κλίμακας. Το τίθενη σενάριο το οποίο τελικά μας προέκυψε το πιο βιώσιμο είναι ουσιαστικά ένα σενάριο το οποίο μέσα στη βιωσιμότητά του βοηθάει και εξυπηρετεί και υποστηρίζει βασικά το επιχειρησιακό κομμάτι, δηλαδή αν ένα προϊόν πρέπει να πάει στο τελικό προορισμό, ποιο από τα τρία θα χρησιμοποιήσαμε για να πάει πιο γρήγορα το προϊόν, προκύπτει τελικά ότι το tethering για κάποιο λόγο είναι λόγω της διαπαθής, είναι το πιο έξυπνο σενάριο. Το τελικό σενάριο, το οποίο προφανώς δεν είναι το επιλαχόν, είναι το διαμοιρασμού του αστικού του κτέλ, του αστικού κτέλ για παράδειγμα, το οποίο χρειάζεται, προϋποθέτει επένδυση σε εξοπλισμό, ρέιλερ για να κρατάει το φορτίο. Καμιά φορά καθυστερήσεις λόγω της μεταφόρτωσης, οι οποίες θα δημιουργήσουν τη δυσχέρεια των επιβατών. Οπότε και από τη μία και από την άλλη δεν υπάρχει όφελος, υπάρχει ζημία. Οπότε πέρα από το κόστος, το έξτρα κόστος, βλέπουμε και κοινωνικά ότι δεν είναι αποδεκτό. Άρα είναι ένα ακριβό, μη αποδεκτό κοινωνικά και τελικά και λιγότερο βιώσιμο σενάριο, το οποίο ίσως μόνο σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις θα μπορούσε να καταστεί επιλογή για συγκεκριμένες γεωγραφικές περιοχές, για παράδειγμα. Τι άλλα να κρατήσουμε. Γενικότερα, στην ερώτηση πώς θα μπορούσαν οι βιομηχανικοί παίκτες, δηλαδή οι ανέμποροι, ο ιδιωτικός τομέας, να αποκτήσει μεγαλύτερη αποδοτικότητα, αλλά χωρίς να θυσιάσει άλλους τομείς, τη κοινωνική αποδοχή του, την αποδοχή που έχει η βιωσιμότητα ως επιχειρησιακή. Γενικότερα, όσο πιο νωρίς οποιοδήποτε φορέας ιδιωτικού τομέα υιοθετήσει, εξετάσει κάποιο μέτρο, τόσο πιο καλά και τόσο πιο οικονομικά, ίσως είναι για τον ίδιο, γιατί θα αποκτήσει την τεχνογνωσία και την εμπειρία που χρειάζεται. Σε περίπτωση που αυτό είναι επιτυχές το μέτρο, να μπορέσει να το κλιμακώσει και να το κάνει ουσιαστικά αυτό που λέμε επιχείρηση, επιχειρησιακό μοντέλο, καλύτερα νωρίτερα παρά αργότερα. Και πάντα αυτό το πράγμα έχει κάποια ωφέλη και φυσικά κέρδη για τον ιδιωτικό οικονομικό τομέα, όσο το δυνατόν πιο έγκαιρη και όσο νωρίτερα μπορεί να κάνει αυτή την επιλογή των διαφόρων μέτρων που κάποιοι από αυτά εξετάσαμε κιόλας. Πάντα έχει προκύψει ότι η τεχνολογική υποστήριξη σε διάφορες μορφές της πάντα έχει κάποια ωφέλη. Όχι, έχει και προφανώς κάποιες ζημιές, αλλά και έχει κάποια ωφέλη τα οποία γενικότερα πάλι όσο το δυνατόν νωρίτερα, όσο το δυνατόν πιο σημαντικά το ωφέλη σε βάθος χρόνου προφανώς. Και αυτό είναι που πρέπει να κρατήσουμε γενικότερα για τους λιανέμπορους και τον ιδιωτικό τομέα, ότι η τεχνολογία και αυτό που λέει εδώ early adoption, δηλαδή όσο πιο έγκαιρη η υιοθεσία των μέτρων και εξέτασή τους, δημιουργεί μεγαλύτερο margin, μεγαλύτερο κέρδος σε βάθος χρόνου. Γενικότερα έχουμε κάποια τελευταία και για τις αρχές, για τις δημόσιες αρχές, όσον αφορά οτιδήποτε μέτρο μπορεί να μπει μπροστά, μια δημόσια διαβούλευση πάντα είναι χρήσιμη για να καταλάβει, για να γίνει κατανοητή όλες οι πτυχές του μέτρου, διότι διάφοροι φορείς προφανώς θα συμμετάσχουν, καλούνται να συμμετέχουν. Έτσι, διάφορες πτυχές θα γίνουν προφανές, διάφορες σκέψεις θα γίνουν προφανώς εκτιμητές και το μέτρο θα τελειοποιηθεί ως προς όσο το δυνατόν πιο κοινωνικά υποφελή και όσο το δυνατόν πιο ευρεία αποδοχή του. Πάρα πολύ σημαντικό είναι ο αστικός σχεδιασμός να έχει οπωσδήποτε να έχει μια θέση η οποία να καταληφθεί από τις εμπορευματικές μεταφορές. Όσοι επιτοπλίσουν τα λεγόμενα SVAC έχουν και δικαίως έχουν μια οπτική κύρια η οποία είναι επιβατικές μεταφορές και ουσιαστικά η αστική κινητικότητα των επιβατών. Είναι η ώρα να ξεκινήσει και η εμπορευματική κινητικότητα, στην ονομάσουμε έτσι, να είναι μέρος κάτω των SVAC, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια πιο ολιστική προσέγγιση, η οποία, παράδειγμα, στο σενάριό μας έχουμε ένα ξεκάθαρο παράδειγμα
σύγχυσης του ενός εμπορευματικού δικτύου με ενός συμβατικού δικτύου που είναι το αστικό το λεωφορείο που χρησιμοποίησαμε. Έτσι, αν είχαμε για παράδειγμα ολιστικά σχέδια ΣΒΑΚ που έχουν και επιβατική και εμπορευματική γεύση, ας το πούμε έτσι, πινελιά, θα μπορούσαμε να γνωρίζουμε εξ αρχής κατευθείαν και εύκολα πού μπορούμε και τι μπορούμε να εφαρμόσουμε και πότε κτλ. Γι' αυτό λοιπόν ένας ολιστικός σχεδιασμός είναι εκ των ουκ άνευ σε αυτή την περίπτωση. Συνεχίζουμε με ότι οι πολιτικές πρέπει να είναι κατόπιν φυσικά δημόσιας διαβούλευσης, πρέπει να είναι δίκαιες και να είναι δίκαιες για αυτούς οι οποίοι προφανώς επενδύουν και για αυτούς οι οποίοι καλούνται να αξιοποιήσουν τα ωφέλη αυτών των πολιτικών γενικότερα. Είναι ήδη αμέσως ή έμεσα, πρέπει να είναι δίκαιες οι πολιτικές. Πρώτο τελευταίο, όσον αφορά όπως διαβάζετε, την διαφάνεια η οποία πρέπει να έχει να κάνει με πώς ουσιαστικά ο κάθε φορέας δημιουργεί μια τιμολόγηση του κόστους των οποιοδήποτε υπηρεσιών ή και στο εσωτερικά, για να μπορέσει να είναι ξεκάθαρο πού χωλαίνουν αυτές οι δομές κόστους και πού μπορούμε να τις βελτιώσουμε. Και φυσικά να ξέρει και ο καταναλωτής ότι αν για κάποιο λόγο ένα προϊόν είναι λίγο ακριβότερο, για κάποιο λόγο υπάρχει μια αιτία πίσω, η οποία μπορεί να λέγεται όχι ότι είναι προφανώς επιθυμητό, αλλά τουλάχιστον πρέπει να γνωρίζει ο καταναλωτής ότι αν για παράδειγμα τα εξωτερικά κόστη τελικά καταλήγουν στον καταναλωτή, πρέπει να ξέρει ότι είναι γι' αυτό. Αν για παράδειγμα υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες φορολογικές κινήσεις, οι οποίες έχουν όχι στόχο αλλά παράπλευρη απώλεια τους καταναλωτές, οι οποίοι ουσιαστικά μπορεί να μην συμμετέχουν ή μπορεί και να συμμετέχουν διότι ήδη καταβάλουν φόρους, να ξέρουν ότι υπάρχει αυτή η συσχέτιση και ότι είτε είναι προς όφελος, είτε είναι προς ζημιά τους, είτε αν για κάποιο λόγο πληρώνουν φόρους, ότι αυτοί οι φόροι πάνε στην αποκατάσταση του φυσικού περιβάλλοντος λόγω της κλιματικής επιβάρυνσης, οι οποίοι γενικότερα καλό είναι να μην συμμετέχουν, αλλά σε κάθε περίπτωση να είναι εν γνώση των δομών, κόστους και φορολόγησης που γενικότερα επιβάλλονται από τις αρχές. Και τελικά, ότι όλα αυτά τα μέτρα είναι μέτρα διαχείρισης της ζήτησης σε τοπικό και περιαστικό και προαστικό ή περιαστικό περιβάλλον και έχουν να κάνουν με συγκεκριμένα μέτρα τα οποία πιο πολύ θέλουν να εξορθολογήσουν την κυκλοφοριακή συμφόρηση, να εξορθολογήσουν την οικονομική αξία και την οικονομική δραστηριότητα προς όφελος μιας πιο δίκαιης κατανομής των επιπτώσεων, για παράδειγμα, στην κοινωνία. Τώρα, το ποιο είναι η προστιθέμενη αξία για την κοινότητα, την οικονομική. Να σε διακόψω, γιατί εμείς κάνουμε over το χρόνο που έχουμε κάνει, βέβαια είχαμε και όλα αυτά τα θέματα. Πάλι που είμαστε εμείς, παράδειγμα. Ναι. Πάλι που νιώμαστε. Και έχουν φύγει αρκετοί συμμετέχοντες πιθανά, γιατί έχουν λάβει και οδηγίες. Νιώμαστε πάρα πολύ. Συγγνώμη. Τέλος πάντων, θέλω να αφήσεις λίγο χρόνο για ερωτήσεις. Επομένως, αν τελειώνεις, να το μαζεύουμε λίγο για να κάνουμε... Θα πω μόνο ένα 10 δευτερόλεπτα. Τελευταία διαφάνεια. Ότι γενικότερα πρέπει όλοι οι φορείς που εμπλέκονται στο λιανοτσινελεμπόριο να μπορέσουν να προσαρμοστούν στις τεκτονικές αλλαγές, καλή ώρα, που γίνονται στο τομέα του λιανεμπορίου, στον τομέα των τάσεων του καταναλωτή και όσον αφορά και τον καταναλωτή αυτό καθ' αυτόν, αλλά κυρίως αυτοί που πουλάνε τα προϊόντα, διότι ο καταναλωτής είναι ο τελικός αποδέκτης και αυτός που πληρώνει. Οπότε, εφόσον οι καταναλωτές ορίζουν τη δυναμική, έτσι πρέπει και οι λιανέμποροι, αλλά και κάθε είδους, ακόμα και οι δημόσιες αρχές, από το ρόλο τους και από το σημείο με το οποίο έχουν την ευθύνη, να μπορέσουν να προσαρμοστούν σε αυτές τις αλλαγές, διότι όλα τελικά γίνονται για μία όσο το δυνατόν πιο ευρεία, αυτό που λέμε win-win, αλλά πιο ευρεία ωφέλεια στο σύστημα των εμπορευματικών μεταφορών. Αυτό ουσιαστικά συνοψίζει και τις τελευταίες δύο διαφάνειες. Περιπετειώδης παρουσίαση. Ευχαριστώ πολύ. Ακούτε? Ναι. Τέτοι δεν ακούγεσαι καθόλου.
Ευχαριστούμε πολύ τον Κώστα. Για να δούμε τώρα αν σε ακούμε. Είναι muted. Ωραία, τώρα ακούγομαι. Ναι. Πολύ επεισοδιακή βέβαια η... Πάρα πολύ επεισοδιακή και για να πω, στη διάρκεια της ομιλίας σου Κώστα κουνηθήκαμε αρκετές φορές. Απλά εξοικειωθήκαμε για κάποιο λόγο και εμένα τουλάχιστον δεν με έπιασε τα χυπαλμία εκτός από την πρώτη φορά που διέκοψα την παρουσίαση για να σας ενημερώσω. Αλλά μάλλον πανελληνίως κουνιόμαστε. Πολύ δυνατή και η σεισμή και μεγάλης διάρκειας. Συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά διάβασα στο Google ότι έγινε αισθητός μέχρι και την Βοσνία. Μάλιστα. Έπιασε όλο το βόρειο τόξο. Ήταν επιφανειακό σχετικά στα 7 με 10 χιλιόμετρα. Και έχουν γίνει 2-3 μετασεισμοί 5 Ρίχτερ, φανταστείτε. Τελικά, ο μεγαλύτερος τι τάση είχε, ήταν 6. Στο 6,3 δηλώνεται πανευρωπαϊκά, αλλά τώρα δεν ξέρω. Όπω, μάλιστα. Ναι, πολύ, πολύ, πολύ έτσι πρωτόγνωρο, εν πάση περιπτώσει. Και πήρε λίγο σε μάκρος, γιατί βλέπω τα παιδιά, ενώ ήμασταν καμιά έτσι αρκετά άτομα, 25 άτομα, αλλά τα παιδιά από ό,τι είδα και στο πρόγραμμά τους, τα περισσότερα έχουν μάθημα τώρα 2 η ώρα, οπότε ίσως θέλουν και ένα κάποιο λίγο χρόνο να, έτσι, να κάνουν ένα διάλειμμα. Η παρουσίαση ήταν πολύ έτσι, πλήρης, η αλήθεια είναι. Εύχομαι τα παιδιά να μπορέσουν να δουν μέσα από το YouTube το κανάλι μας, το οποίο έχει καταγραφτεί ήδη. Όσοι έχουν μείνει, αν έχουν κάτι να ρωτήσουν τον κύριο Παπουτσί, τώρα σας παρακαλώ, ας κάνουμε έτσι μια-δυο σύντομες ερωτήσεις, δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο για παραπάνω. Να ρωτήσω λίγο πρώτα, χρειάζεται να κάνω σε κάποιο PDF και να τη διαμοιράσουμε την παρουσίαση, πώς υπάρχει αυτή η πρόνοια? Δεν ξέρω, Βανέσα, υπάρχει κάτι τέτοιο? Δεν συνηθίζουμε να κάνουμε αυτό. Από τότε που έχουμε μαγνητοσκοπημένες τις παρουσιάσεις. Το κάναμε δηλαδή τότε που ήταν με φυσική παρουσία οι ομιλίες. Αλλά πάντως πραγματικά ήταν πάρα πολύ ωραία η παρουσίαση και δεν θα μας πείραζε δηλαδή αν δεν σε πειράζει εσένα. Θα μας άρεσε δηλαδή αν το έχεις έτοιμο αυτό το πράγμα σε PDF. Μας άρεσε. Εγώ ένα PDF, αν μπορούσες να το διαθέσεις, θα το ήθελα για να το μοιράσω κιόλας και στους, και στους προπτυχιακούς του τομέα, αλλά και στους μεταπτυχιακούς που ασχολούνται ειδικά με αυτό το αντικείμενο, εμπορευματικές μεταφορές και logistics. Οπότε, αν δεν σου πει κάπου, μπορείς να μου στείλεις ένα. Η αλήθεια είναι το PDF θα μας στερεί στα βιντεάκια. Ναι, αυτό ισχύει. Αλλά δεν πειράζει. Ναι. Μπορείτε να μας γράψετε τα link που μπορούμε να τα δούμε. Ναι, και αυτό είναι μια λύση πολύ καλή, όντως. Ωραία. Καμιά ερώτηση, καμιά δύο ερωτήσεις. Εγώ αν θα μπορούσα λίγο να ρωτήσω. Καταρχήν, αν έχω καταλάβει σωστά, γιατί με όλο αυτό τον πανικό η αλήθεια είναι ότι κάποιες στιγμές και εγώ ήμουν εκτός, παρακολουθούσα, αλλά το μυαλό μου ήταν στις δονήσεις. Το tethering που περιγράψατε πρακτικά, ως την πιο, ας το πούμε, την καλύτερη λύση στην φωτιαστική αλυσίδα, αυτό που εφαρμόζουν, μπορούμε να εφαρμόσουμε, από αυτές που εξετάσατε τουλάχιστον, έτσι. Ακριβώς. Έχουμε μεγάλες περιφερειακές αγορές, αποθήκες, όπως θέλετε πείτε, το σούπερ μάρκετ, στα οποία πηγαίνουν τα προϊόντα από τις εταιρείες και από εκεί γίνεται η διανομή τους με άλλο δίκτυο, εσωτερικά στα αστικά κέντρα. Το κατάλαβα σωστά? Και ναι και όχι. Η διαφορά με αυτό που είναι ουσιαστικά το tethering είναι ότι δεν χρησιμοποιούνται άλλες εταιρείες. Είναι, για παράδειγμα, πάλι παράδειγμα θα πω, η ΑΒ Βασιλόπουλος, η οποία έχει ένα περιφερειακό μεγάλο κέντρο διανομής και έχει ένα τεράστιο σούπερ μάρκετ το οποίο βρίσκεται στα περιαστικά. Okay. Το σούπερ μάρκετ. Αυτό το κάνει κάθε εταιρεία για το δικό της προϊόν, για τα δικά της προϊόντα. Ναι. Ωραία. Σαν εταιρεία, εσείς σαν Nike, εφαρμόζετε αυτό τον τρόπο διανομής των προϊόντων σας στις πόλεις τουλάχιστον ή γενικά στο δίκτυό σας?
Καταρχάς να πω, να ξεκαθαρίσω ότι το συγκεκριμένο, η Nike είναι εταιρεία που έχει να κάνει με retail sports. Η διατριβή έχει να κάνει με προϊόντα FMCG, που είναι τα fast new moving που λέμε, τα οποία είναι, απαιτούν ακόμα πιο σύντομη τέτοια. Οπότε καλό είναι να μην συγκριθούν. Στην ερώτηση όμως που κάνατε, γενικότερα η Nike εξελίσσεται πάρα πολύ δυναμικά και πάρα πολύ γρήγορα. Σίγουρα σε μια φάση είχε χρησιμοποιήσει και αυτό το μοντέλο διανομής. Χρησιμοποιεί πάρα πολλά μοντέλα που δεν μας φτάνει η ώρα. Θέλουμε 2-3 σεισμούς για να τα πω όλα. Αλλά γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά μοντέλα και αυτό όμως κάποτε ήταν στην εταιρεία. Και κάτι ακόμα να συμπληρώσω. Καταρχήν και εγώ να σας πω όσο μπορεί να μετράει η δική μου η γνώμη ότι η παρουσίαση σας ήταν πάρα πολύ πλήρης και κατατοπιστική. Και να κάνω και μια διαπίστωση από ένα προσωπικό βίωμα που είχα πριν από μερικά χρόνια. Δεν θα με ακρηγορήσω, ένα λεπτό θα το εξηγήσω. Σε ένα λεπτό. Και έχει να κάνει με το σύστημα που εσείς παρουσιάσατε, αυτό το tethering. Ας το πούμε μια παραλλαγή του. Έχει εφαρμοστεί στη Γερμανία, επειδή έχω γεννηθεί εκεί και έχω σχέσεις με τη Γερμανία, σε μικρές πόλεις, αλλά σε λίγο, ας το πούμε, ελεύθερα σε εισαγωγικά ένα τέτοιο σύστημα, στην πρόσβαση των κατοίκων στο κέντρο της πόλης. Δηλαδή υπάρχουν μεγάλα περιφερειακά πάρκινγκ, στα οποία αφήνεις το αυτοκίνητό σου και εκεί ένα εσωτερικό δίκτυο ηλεκτρικών λεωφορείων παίρνει τον κόσμο όλο αυτό και τον πηγαίνει στο κέντρο. Δηλαδή, ας πούμε, το προϊόν είναι οι επισκέπτες της πόλης, τα πάρκινγκ είναι οι αποθήκες, τα μεγάλα αυτά κέντρα, τα οποία μαζεύουν τον κόσμο το προϊόν, το οποίο ουσιαστικά προωθείται στο κέντρο με ένα ανεξάρτητο δίκτυο και δεν μπορεί να έχει πρόσβαση οποιοδήποτε να μπει μέσα στο κέντρο. Μια, έτσι, ας το πούμε, μια παραλλαγή αυτό που περιγράψατε, απλά στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ναι, είναι αυτό όπως το είπατε. Δηλαδή, είναι σε επιβατικές μεταφορές, σαν σενάριο τροφοδοσίας του κέντρου, για παράδειγμα, με ανθρώπους προφανώς, με επιβατικά. Με άλλη στόχευση φυσικά, αλλά με παρόμοια χαρακτηριστικά. Ναι, πιο πολύ λογική είναι τώρα η μαζική μεταφορά. Δηλαδή, ότι στο κέντρο απαγορεύεται προφανώς η πρόσβαση κάποιων πιο ταχύτητα ή ιδιαίτερα παλιών και στοχεύεται η πρόθεση των μέσων μαζικής μεταφοράς. Γι' αυτό και δημιουργούνται τέτοιοι κόμβοι περιαστικά. Αυτό. Έχουν προφανώς θέσεις στάθμευσης, ίσως κάποια κέντρα, έτσι, μόλις τα λεγόμενα, για να αποτελέσουν και μια γενικότερα κόμβο διασύνδεσης επιβατικών μεταφορών. Δηλαδή, όπως το περιγράφατε, αυτό μου φέρατε στο μυαλό κατευθείαν, επειδή το ήξερα από πριν. Απλά το tethering, ναι, και ναι, έχει την ιδιαιτερότητα ότι είναι ένα πολύ συγκεκριμένο σενάριο, το οποίο έχει να κάνει με έναν φορέα, λιανέμπορο κυρίως, και το οποίο δεν. Σε καμία περίπτωση δεν εμπλέκει κάποιον εξωτερικό. Δηλαδή, όχι. Ναι, σας είπα σαν μηχανισμό. Μόνο σαν μηχανισμό. Okay. Όχι επί της ουσίας. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Κατάλαβα. Okay. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, ναι. Ωραία. Επειδή είδα η ώρα φτάνουμε πολύ ωριακά, θα ήθελα να την κλείσω αυτή την παρουσίαση, αυτή τη διάλεξη μάλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ εκείνο που θα ήθελα να επίσης να κρατήσουμε είναι πως αυτός ο τομέας του supply chain εφοδιαστικής αλυσίδας είναι δυναμικός και προσαρμόζεται στις εξελίξεις των καιρών. Και τεχνολογικά και κοινωνικά και οικονομικά και λειτουργικά. Έτσι, και νομίζω ότι αυτό το σενάριο το οποίο δεν προκρίθηκε τυχαία τελικά. Έτσι, γιατί αυτό έρχεται να αξιοποιήσει τη λογική των κέντρων συλλογής, διανομής, έτσι που λέμε πάντα, με μια πολύ συγκεκριμένη όμως μορφή και ίσως πιο προσαρμοσμένη και στην μοιρασμένη μετακίνηση και στην εξατομικευμένη μετακίνηση την ίδια στιγμή. Όπως τέτοιες τάσεις υπάρχουν και στις επιβατικές μεταφορές. Δηλαδή, κάνουμε δημόσια μετακίνηση εξυπηρετώντας προσωπικές ανάγκες. Κάπως έτσι. Ίσως γι' αυτό δεν είναι και τυχαίο το ότι έχει προκριθεί, αλλά το σημαντικό είναι ότι υπάρχει μια δυναμικότητα σε αυτόν τον τομέα. Και οι ιδέες που, ας πούμε, αυτό το κέντρο διανομής υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια, έχει κάπως ενωθεί με όλες αυτές τις τάσεις και τις δυνατότητες βέβαια που παρέχονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κώστα. Χαρήκαμε που σε είδαμε.
Εμείς κουνήθηκαμε, εσύ δεν κουνήθηκες τόσο πολύ. Λοιπόν, εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους και καλή μας χρονιά. Όλα να πάνε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Χαίρετε.